Τι ξύλο θέλετε? Καρδιά ή μόν? Με χρυσά ή μπρούτζινα αγγελάκια? Θέλω ασπιρίνες και μπύρες. Να προλάβω την παράσταση. Τι ήπιαμε? Δεν θυμάμαι τι ήπιαμε, ρε. Παιδιά, δεν θέλω να σας τρομάξω, αλλά νομίζω ότι ήρθαμε στην Κίνα. Στην Κίνα? Ρε εσείς, παντρεύτηκα, αυτό ήτανε? Πείτε μου ρε, παντρεύτηκα. Κωνσταντίνε, το μόνο που θυμάμαι ήταν το bachelor party που σου κάναμε. Γάμο, δεν θυμάμαι. Έλα ρε, ψυχραιμία. Λογικά ο γάμος είναι σήμερα. Το μόνο που μένει είναι να γυρίσουμε πίσω. Εντάξει. Δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω, ρε παιδί μου. Ό,τι διάσημους θέλεις μπορώ να σου φέρω. Μέχρι και νεκρούς ανασταίνω. Ποιον θέλεις, το Μάικλ Τζάκσον? Σου φέρω το Μάικλ Τζάκσον. Να σου πω, έχω φάει το Hollywood με το κουτάλι. Δεν είμαι κανένας τυχαίος. Ξέρω Μελ Γκίψον, ξέρω Αλ Πατσίνο. Παίζω σφαλιάρες με αυτούς, ρε. Πάλι χρωστάς. Τα είσαι σαν λογάκια. Ρουλέτα. Λέρο. Γαμώ το. Να σου πω, δεν με είδες, δεν με ξέρεις. Μην κοιτάς από εδώ, μην κοιτάς από εδώ. Ψάχνουμε ένα φιλαράκι μας, είπαμε πως είναι εδώ. Φιλεράκι, βοήθησέ με. Κώστα, Κωνσταντίνο, Γκάς, Κόγκος, μας είπαν να συχνάζει εδώ πέρα. Και Ντίνος. Ναι, τον ξέρω τον Ντίνο. Ήταν εδώ πριν μισή ώρα, 3/4, αλλά έφυγε. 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 Ναι, έλα. Ναι. Κάτι άλλο? Δεν με παίρνει άλλο εδώ, ρε φίλε. Είναι καλά που το κατάλαβες. Και να σου πω, τώρα που θα φύγεις, να αργήσεις να ξανάρθεις. Δεν θα μας λείψεις. Το μόνο που μου μένει είναι να παντρευτώ την Αντζελίνα μου. Να πας, αγόρι. Να πας. Μακριά από μας. Πού πας? Χανιά. Να σου πω, δεν άκουσες τίποτα, έτσι. Εγώ ούτε σε είδα, ούτε σε άκουσα. Αντζελίνα, μωρό μου, ετοιμάσου. Σου έρχομαι. Είσαι μαγκαζιρή. Είσαι μαγκαζιρή. Let's go. Ο Γκάς. Ο Κόγκος. Ρε παιδιά, πλάκα μου κάνετε και εδώ έχετε ανθρώπους. Εντάξει, θα σας τα δώσω τα λεφτά σας, ρε παιδιά. Ηρεμήστε λίγο. Πείτε, σας παρακαλώ, στο αφεντικό που σας έστειλε ότι περιμένω μια περιουσία στα χέρια μου από στιγμή σε στιγμή, Ο Βασιλαντονάκης μας έστειλε. Ποιος Βασίλη? Ο πεθερός μου? Έλα ρε παιδιά, πείτε το και με κοψοβολιάσατε.
Όχι, πραγματικά δηλαδή χαίρομαι πάρα πολύ που θα το γνωρίσω και ο γάμος. Θα γίνει. Ναι, βέβαια, θα γίνει, θα γίνει. Γιατί είμαι εδώ, νομίζεις, γιατί άλλο. Και τα άφησε όλα στα παιδιά του. Και σε μένα που στάθηκα δίπλα του όλα αυτά τα χρόνια. Τα 2 ολόκληρα τελευταία χρόνια. 1,5 έστω. Καταλαβαίνω τον πόνο σας. 1,5 χρόνος φροντίδας και αγάπης. Μεγάλης αγάπης. Μεγάλης. Μισό. Ναι. Ποιος γκάς? Ναι. Πάρτε αργότερα, έχω δουλειά. Ποιος γκάς ήταν αυτός τώρα? Πού είχαμε μείνει? Α, εκεί που δεν σας άφησε φράγκο. Είναι πάρα πολύ εύκολο να χρησιμοποιητής μόνος του. Γεμίζει από εδώ και όταν χαλάσει το πετάμε. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Αγόρι μου, χωρίσαμε. Κατάλαβε το. Πρέπει να πάω για πρόβα. Αύριο έχω πρεμιέρα. Σε παρακαλώ. Τελειώσαμε. Και με πετάς έτσι εύκολα. Άσε με. Ναι. Γκάς. Ποιος γκάς? Συγγνώμη κύριε Γκάς, συγγνώμη ένα λεπτό. Μπορείτε να με πάρετε λίγο αργότερα, γιατί έχω ένα βάρος να ξεφορτωθώ. Ευχαριστώ. Ναι. Ποιος γκάς? Έλα ρε Μάλι, έλα ρε γελία που πήγες Αμερική και μας έγινες γκάς. Πού είσαι μωρή παιχτούρα, πού χάθηκες? Ποιες γυναίκες σε τραβολογάνε πάλι? Ναι ρε, γυναίκες με τραβολογάνε ρε. Γυναίκες το. Τζίμι, ξέρεις γιατί σε πήρα? Γιατί? Να σας καλέσω στο γάμο μου, φίλε. Παντρεύομαι. Παντρεύεσαι? Εσύ ο αιώνιος Εργένης. Πλάκα κάνεις. Όχι, δεν κάνω καθόλου πλάκα, Τζίμι. Αυτή τη στιγμή είμαι στην Κρήτη. Βγαίνουμε από Χανιά και πάμε για Σφακιά. Ρε εσύ, ελάτε ρε εσείς. Σε 4 μέρες είναι ο γάμος. Και δεν μου λες, η νύφη, κριτικιά. Πιο πολύ δεν γίνεται. Τζίμι, καταλαβαίνω ότι έχουμε πάρα πολύ καιρό να τα πούμε. Αλλά μόνο εσάς έχω ρε φίλε. Κανέναν άλλο δικό μου δεν έχω. Μόνο εσάς. Κωνσταντίνε! Κωνσταντίνε! Γιατί δεν μιλάς? Έλα, πολύ μίλησες. Τον φάγανε. Τι θα μας κάνουν ρε παιδιά? Γιατί έχουν δει κανένα? Μόνο έκανα. Τι είναι εδώ ρε παιδιά? Ποιες τις ερωτήσεις? Πρωτόρακο είναι. Τσικουδιά. Έλα μωρέ. Τσικουδιά θέλατε να δοκιμάζω και με κατατρομάξατε. Κλείς τη μύτη τσικοπάνατο. Έχει κάποια διαφορά από την κανονική ρακή, γιατί σαν να νομίζω ότι έχει περισσότερο ενόπνευμα, Ξυλό πνεύμα το λένε. Σκέτη μεθανόη. Μόνο για τσεντριβές κάνει. Και άμα πιείς πολύ, μπορεί και να σε τυφλώσει. Ναι, άμα πιω ένα ποτηράκι μόνο δεν παθαίνω τίποτα, έτσι. Κοπάνατο! Και μην τα αφήσεις πολύ στο στόμα σου και καείς. Και μην τολμήσεις να το φτύσεις, για θα προσβληθώ. Πάμε και κάτω. Καλά, ντε. Εντάξει, μωρέ, δεν ήταν και τόσο δυνατό. Τώρα είτε μωρέ, καπνούς βγάζει από τα αυτιά του. Κουμπάρε, δεν είμαι καλά. Νομίζω πως τυφλώθηκα. Τυφλώθηκε, λέει. Πράγμα δεν έχεις, παλικάρισε. Άμα πεθάνω, τι θα κάνεις? Τίποτα. Γιατί θα έχω φύγει από χρόνια εγώ. Είμαι πολύ μεγαλύτερη. Δεν θέλω να σ' ακούω να το λες αυτό. Σ' αγαπάω και δεν θα σ' αφήσω να πας πουθενά. Θα σε κρατήσω στην αγκαλιά μου για πάντα. Εσύ, όταν κάποτε ακούσεις ότι πέθανα, ξέρεις τι θέλω? Φέρτε μου μια βικοσκόλα. Με στέβια. Θέλω όπου και να είσαι, σε όποιο μέρος του κόσμου κι αν βρίσκεσαι, να ανέβεις στη μηχανή σου και να με πας μια βόλτα. Να είναι νύχτα και να με ρωτάς, να το πατήσω ή φοβάσαι? Πώς έγραψε αυτό το αριστούργημα? Πώς? Με ποια χέρια? Σε ποιο λάπτοπ? Τέτοια κάνω και με θέλουν όλοι. Ρενό,
Αχ, ήρθες αργά. 5 λεπτά νωρίτερα να ερχόσουν και θα άκουγες τον καλύτερο διάλογο που γράφτηκε ποτέ στα χρονικά. Μιλάμε για κλάμα. Δεν με συγκινούν εμένα τα κλάματα. Τα τρώω στη μάπα κάθε μέρα στη δουλειά. Κάτσε να σου την παίξουν και εσένα, κάτσε. Τη σκηνή. Καλά, περίμενα έχετε ο Τζίμι σε λίγο να μας πει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω, αλλά ο τόνος στη φωνή του δεν μου άρεσε. Όχι, δεν θα με συγχύσετε εσείς. Έχω πρεμιέρα. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Παιδιά, ήσασταν τέλειοι. Πάμε άλλη μια φορά τη σκηνή. Ξύπνε, μωρέ. Ξύπνε, μωρέ, κοπέλι. Έλα, παλικάρι, ξύπνα. Έλα, ρε, παλικάρι. Έλα. Κρατήσου πάνω. Έλα. Έτσι, μπρο. Γεια σου, έλα. Θωρείς που σε θωρώ. Θωρώ σε που θωρείς με. Και τώρα που πέρασες το τεστ, μολόγα, εσύ είσαι... Εγώ είμαι ο Κωστής. Εσείς? Εγώ είμαι Βασιλαντονάκης. Βασιλαντονάκης. Πρωτόκριτος Βασιλαντονάκης. Ο πεθερός είμαι, ρε κοπέλι. Χάρηκα να το πω. Γυναίκα, πιάσε 2 νεροπότηρα. Να δούμε τι άντρας βγάνει η Αθήνα. Παιδιά! Έλα στα παιδιά, λέγε ρε. Ποιος με πήρε τηλέφωνο σήμερα, μάντεψε. Καλά, με μάντευες. Ο Κωνσταντίνος, ο φίλος μας, ρε. Ο Γκόγκος με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: Έλα, γκάς εδώ. Έλα ρε, αυτός ήτανε. Και εμένα με πήρε, αλλά εκείνη την ώρα παρηγορούσα. Και εμένα με πήρε και εκείνη την ώρα χώρισα. Εσείς έχουμε να τον δούμε πολλά χρόνια αυτόν. Ωραία, και τι ήθελε? Παντρεύεται. Τι? Παντρεύεται. Αυτός δεν πήγε στην Αμερική για γίνει σούπερ ηθοποιός και μεγάλος και κατάτησε πορτιέρες σε καζίνο. Τι γελάρα, τι κοροϊδεύεις, ρε. Μια χαρά δουλειά είναι. Ξέρεις τι tips παίρνουν εκεί πέρα? Τώρα πώς βρέθηκε εδώ να παντρεύεται κριτικά, ιδέα δεν έχω. Εγώ δεν περίμενα ποτέ θα παντρευτεί, παιδιά. Εσύ είχε κάτι στη φωνή του. Μια αγωνία, ένα φόβο. Και μετά άκουσα κάτι πυροβολισμούς και τον έχασα. Πυροβολισμούς, ρε. Αρκετά με ζαλίσατε. Σας είπα ότι εγώ ανεβάζω ένα θεατρικό σπονδυλωτό για τέρια στους έρωτες. Ο Κωνσταντίνος είναι εκτός θέματος. Ρε εσύ, ήταν σε πολύ επικίνδυνη κατάσταση, σου λέω. Σου είπε ότι κινδυνεύει? Όχι, αλλά μου έλεγε δεν έχω κανέναν, έχω μόνο εσάς και μετά άκουσα τους πυροβολισμούς. Έχουμε περάσει αρκετά με τον Κωνσταντίνο, το αγόρι μας. Αν κινδυνεύει, ας πάει κάποιος από εσάς να εκτιμήσει την κατάσταση. Εγώ ξέρετε τι σκέφτομαι, Τι θα λέγα τράβει για μια βολτίτσα και οι 3 παρεούλα. Να δούμε τι κάνει ο Κωνσταντίνος μας, να περάσουμε και καλά. Τι λέτε? Κι εγώ αυτό λέω, φίλε. Ο Κωνσταντίνος ήταν πάντα εξηγημένος μαζί μας. Κάποια στιγμή είχα μείνει ταπεί σου λέω, και μου στείλε από την Αμερική $3.000 και δεν τα ζήτησε ποτέ πίσω. Και εμένα, ρε. Και εμένα μου λέει: Έλα, Αμερική φιλαράκια που τέλος σου γουστάρει. Δηλαδή μου βάζει τα εισιτήρια, παίρνω την βαλίτσα, ετοιμάζομαι να φύγω και ξαφνικά πεθαίνει αζάμπλουτος και αναλαμβάνω την κηδεία. Καλά, παιδιά, μιλάμε ένα φέρετο, Ήθελες να ξαπλύνεις μέσα για μέρες, Πανάκριβο. Και εμένα με είχε σώσει από κάτι ρατζιστές. Με είχαν στριμώξει σε μια αγωνία και με αποκαλούσαν γκέι. Και ο Κωνσταντίνος μου τους έκανε τόπι στο ξύλο, τους άπησε. Το χρυσό μου. Να πάτε να τον βοηθήσετε εσείς. Έχω πρεμιέρα. Τι πυροβολισμοί? Πυροβολισμοί είναι στην Κρήτη, είναι μπαμ γίνεται. Τι να κάνουμε τώρα? Ναι, δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Εγώ θα ήθελα να είχα τα φιλαράκια μου δίπλα μου, είτε στο γάμο μου, είτε στην κηδεία μου. Α, μην αρχίζουμε τώρα τα συναισθηματικά. Σας είπα δεν πάω πουθενά. Τέλος. Μανολάκη! Ναι, πατέρα. Έχουμε μια υποχρέωση, κάτι ανοιχτούς λογαριασμούς. Εμείς οι δύο. Η φαμίλια μας. Άντε πάλι. Κάποτε πρέπει να τους κλείσουμε. Εύκολο. Τους ξεχνάμε και κλείνουν από μόνοι τους.
Δεν γίνουν έτσι οι λογαριασμοί αυτοί. Έχουν κλείσει ήδη και δεν το κατάλαβες. Μανολάκη. Μάλιστα. Κάτσε. Αυτούς τους λογαριασμούς πρέπει να τους κλείσεις εσύ. Για να με κλείσουν μέσα και να μην βγάλω, Ωραία σχέδια έχεις για το γιο σου. Δεν μιλάνε έτσι οι κριτικοί. Τι σόι κριτικός είσαι. Από τους λογικούς μήπως. Σε χάλασαν οι Αγγλίες και τα Λονδίνα. Είχα δίκιο που δεν ήθελα να σε στείλω. Η συγχωρεμένη μάνα σου φώναζε ότι θα μείνεις αγράμματο. Άσε τη μάνα μου ήσυχη. Για μένα ήθελε μια άλλη ζωή. Μια χαρά είναι η ζωή σου. Έχεις την περιουσία σου, τη δουλειά. Ένα χρέος έχεις να κάνεις. Μόνο. Μα είναι πράγματα αυτά που λέμε τώρα. Πού ζούμε? Στα σφαγιά. Και ο Βασιλαντονάκης παντρεύει την κόρη του. Το άκουσα αυτό. Καλά κάνει. Ο Θεός τον τιμώρησε που δεν έκανε γιο. Καλύτερα για μας. Μια κόρη έχει και κλείνει το σόι του. Να δω τι άλλο θα πεις. Μια χαρά κοπέλα είναι η κόρη του. Μανάκι, εμείς γυναίκες δεν σημαδεύουμε. Ένα γάμο όμως το χαλάμε. Και ένα γαμπρό το τρώμε. Τίποτα δεν τρώμε. Λοιπόν, ξεχάσέ το. Έλα. Πάω γιατί με περιμένουν τα παιδιά. Εγώ που έχω γιο πρόκοψα. Άσε, θα το κανονίσω μόνος μου. Θα τιμήσω τη φαμίλια μας. Ό,τι πεις τον Κορλεόνε, ό,τι πεις. Άντε, γεια. Τι θα κάνω με δάφτον, τι θα κάνω. Ο Βασιλαντονάκης σίγουρα θα κάνει γαμπρό Λεβέντη. Αυτό ήταν. Τέτοιο γαμπρό να πάρω. Μα 50 ρακές να μην αντέχει. Και σε ερωτεύτηκε η κόρη μου, η μοναχοκόρη μου! Ρωτόκριτε, μπάστα, φτάνει λέμε, έλεος πια με τις βλακίες σου. Ρε τι, μη μιλείς. Ο γαμπρός μου. Με το που το είδες το ξέρανε στο παλικάρι. Ας έπαιρνε κριτικό, να ήταν αδεκτικός. Έλα γόρι μου, έλα, πάμε μέσα, γιατί αυτός θα σε στείλει και δεν θα προλάβουμε το γάμο. Έλα. Αυτό εδώ, μωρέ. Αυτό εδώ μου φέρει για κληρονόμο μου. Αυτός θα πάρει τα κρασά, τις ρακές, ελιές στα πρόβατα όταν ποθάνω. Όταν πεθάνεις δεν θα σε νοιάζει τίποτα. Θα σου γράψω και ένα ρίψ στο Facebook και τέλος. Έλα Κωνσταντίνε μου, πάμε μέσα. Να σου δώσω 2-3 μπουκάλια μπύρα να σε συνεφέρει. Ρε μανάρι μου, ρε γυναικούλα μου, έχουμε ακόμα 2 μέρες μέχρι το γάμο. Να του ξαποστείλουμε. Πρόσεξε, μη σε ξαποστείλω εσένα από το μάταιο του το κόσμο. Άντε, φύγε. Παπούτσια από τον τόπο σου! Γιάντα το λένε! Και να έπαιρνε κανένα σαν και εσένα όλη μέρα με την μπουκάλα στο χέρι. Άιντε! Απ' την άλλη, θα είναι μεγάλη η τιμωρία του με την αρετή πεθερά. Σ' ακούω κι από μέσα! Πρόσεξε! Ναι. Κοίτα, έχω να πάω ένα project στην Κρήτη και δεν μπορώ να το αναβάλω με τίποτα. Ναι, θα βγάλω και μια ανακοίνωση ότι πετάχτηκα στην Αμερική για 2 μέρες να κλείσω μια ταινία για το Hollywood. Τι, δεν κάνω εγώ για το Hollywood. Σε παρακαλώ, αγόρι μου. Εγώ είμαι γεννημένος για το Hollywood. Άντε βρε μαλάκα, τελειώνει τόση ώρα που στο τηλέφωνο, τελειώνει. Έλα, παιδιά, πρέπει να σας κλείσω. Θέλω το Skype ανοιχτό σε όλη τη διάρκεια της παράστασης. Θέλω να παίζετε σαν να είμαι εκεί. Σας λατρεύω. Κοίτα ποιον περιμένω τόση ώρα. Της αντέρας τι της είπες? Όλα οκ? Τι να της πω. Της είπα ότι αποφάσισες να γίνεις ο άντρας που ονειρεύτηκε ο πατέρας σου. Ότι γνώρισες μια κοπέλα, κριτικιά, την ερωτεύτηκες και ότι πάμε να γνωρίσεις τους γονείς της. Εγώ. Προχώρα, βρε παπάρα. Προχώρα και μην ασχολείσαι. Έχει μου εμπιστοσύνη. Προχώρα. Καλά. Ελπίζω όμως να έρθετε με κανένα αυτοκίνητο της προκοπής. Τι είναι αυτό? Ποιο? Για την ακροφόρα σου λέω, ρε ψηλέ. Δεν τα συμφωνήσαμε, δεν τα συζητήσαμε. Δεν μου είπατε ότι θα φέρετε ένα αυτοκίνητο της προκοπής για να πάμε στην Κρήτη. Συγγνώμη, Αντώνη. Τι αυτοκίνητο είναι αυτό? Σταμάτα ρε, μου πεις τα αυτιά κατευθείαν. Πού να ερχόμουν εδώ πέρα με το σμαρτάκι, πότε το βάζω από το ψηλό, είσαι καλά τώρα? Άσε που μπορείς την εκδρομούλα που θα κάνουμε, να δει και κανένα καλό, να έχουμε τα ωραία μας, να έχουμε και χώρο να ξαπλώσουμε. Τι βλαμμένος που είσαι. Δηλαδή όλα τα ωραία γίνονται στο πίσω μέρος της νεκροφόρας, Τι βλανάκι ο Σάκης μας που μας τη δένει. Αυτός βρήκε τη Βραζιλιάνα, τη Σάμπα,
Και πήγε μαζί της και εξαφανίστηκε επειδή κάνει καλούς κόμπους. Άκου ρε φίλε. Να σας πω κάτι, δεν τα αφήνουμε αυτά να πάμε να φύγουμε. Θα χάσουμε το πλοίο. Πάμε. Μόρτι, σοβαρά τώρα. Μαμάκου, μπάρρο, μπογονιέρα, πεθερά, μπαζανάκι, τσικάκι, φέρα, Ισαΐα, μπαϊλάρ. Είσαι μαγκάς, ρε. Ότι θα ξαναβλέπαμε τον Κωστή στο γάμο του, δηλαδή ο Χριστός και η Παναγία. Ένα αυτοκίνητο της προκοπής τουλάχιστον δεν μπορούσαμε να νοικιάσουμε. Όχι, ρε, δεν μπορούσαμε. Είπα στην Κατερίνα ότι πάω για δουλειά, με τι θα πήγαινα. Αλλά είστε γελοί έτσι. Έλα μωρέ τώρα, έχουμε αρκετά προβλήματα. Τι να της εξηγήσω τώρα για μπάτσελορ και τέτοια. Δεν θα καταλάβει, ειδικά μετά από αυτό που έπαθε. Αν καταλάβαινε θα σε κλείνω σε κανένα υπόγειο. Και θα πηγαίναμε. Εγώ και ο ψηλός. Αρέωνε ρε, αρέωνε, πήγαινε πιο εκεί, αρέωνε. Ξέρουμε που πάμε ή ό,τι να είναι. Για σφακιά, ρωτάμε. Θα βρούμε κάποιο και ρωτάμε. Πάμε. Για σφακιά καλά πάμε. Δεξιά θα πάτε για σφακιά και θα ακολουθήσετε τις ταμπέλες. Ωχ, και εκεί διαπάτε. Όχι, για... Okay. Ωραία κοπέλα, Ωραία χίλια. Ναι, και από φωνή κορμάρα. Παιδιά, θα φύγουμε. Για άλλο ήρθαμε. Με την Κατερίνα πώς θα πας? Καλά. Τι καλά. Και την άλλη φορά που συναντηθήκαμε δεν είπες τίποτα για το Κατερινάκι. Δεν την πήρες τζάμπα από τον ουρολόγο που παντρευότανε. Όχι ρε, παρατήστε με ρε, μια χαρά με κοτσάκι. Και ρατό μυρίζομαι για να δω προφίλ. Για να, ξεκόλα ρε. Βαρέθηκε η κοπέλα να ζει με ένα ρεμάλι νεκροθάφτη, Παρατήστε με ρε, λέω τώρα. Γι' αυτό έπαθες κοκομπλόκο μόλις είδες την τύπησα στο Κάπριο. Σιγά μωρέ κοκομπλόκο που έπαθα εγώ κατευθείαν. Έφυγε αυτή τώρα, σιγά μην την ξαναβρεις, αμάν. Όλα καλά κοπελιά. Όλα χάλια βασικά, έμενα από βενζίνη. Έμενα από βενζίνη το βουρλό. Τι λες βουρλό, του αρέσει? Μισό να παρκάρω, μισό. Έλουρος όταν θέλει. Θα αργήσουμε και θα το βρούμε τον Κωνσταντίνο μας ό,τι πρέπει για την πίσω θέση. Χτύπα ξύλο. Ρε, θα το βρούμε ανάσχελα, σου λέω, τον άκουσα εγώ. Ώστε μείνατε από βενζίνη, Κανένα πρόβλημα. Θα πεταχτούμε με τα παιδιά να σας φέρουμε ένα μπετόνι. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Μπορώ να πάρω και το μπαμπά μου τηλέφωνο. Εμείς τι κάνουμε, μπρίκια κολλάμε. Αλίμονο, θα πάμε εδώ, θα βρούμε ένα βενζινάδικο. 5, 10, 15, 20, 30, 40 χιλιόμετρα θα υπάρχει ένα. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Δεν υπάρχει λόγος. Στα σφακιά ποιος συγχωρέθηκε? Όχι, κανένας. Ένα φίλο πάμε να σώσουμε. Αν δεν προλάβουμε δηλαδή. Μισό. Ρε παιδιά, κάτω μια χαρή. Πηγαίνετε να φέρετε λίγη βενζίνα, ρε παιδιά. Εδώ πιο κάτω είδαμε ένα βενζινάδικο. Είδες εσύ βενζινάδικο? Δεν είδα εγώ βενζινάδικο. Δεν είδαμε βενζινάδικο. Δεν μπορεί να μην υπάρχει ένα βενζινάδικο. Πού βάζουμε βενζίνη κριτική? Αφού δεν είδαμε βενζινάδικο. Δεν ρωτάς τι. Άντε ρε, να κάνουμε μια κουβέντα τώρα. Τελειώνε. Πήγαινε, φέρτε γρήγορα. Έφυγα εγώ. Εγώ νεκροφόρα δεν οδηγάω. Γιατί εγώ οδηγάω? Είναι χρυσουζιά για το θεατρικό. Μάλλον είναι χρυσουζιά για την Κατερίνα από ό,τι το κόβω. Εσύ αν τα βλέπεις αυτά. Τα παιδιά δεν ήθελαν να μείνεις μόνοι και μου λένε Αντώνη με λένε. Πήγαινε να τις κάνεις παρέα τις κοπέλες μέχρι να φέρουμε βενζίνη. Με παρακάλεσαν δηλαδή. Τι καλά παιδιά που είναι, βρε. Ναι, πολύ καλά παιδιά. Εσύ, τι άλλα? Εγώ καλά, εσύ? Καλά. Παντρεμένος? Μπα, όχι, ήταν ένα, αλλά όχι. Εσύ? Όχι, ακόμα. Τέλεια. Αν το σκέφτηκα,
Βρε Μανολάκι μου, δεν είναι εύκολη η απόφαση αυτή. Να φύγουμε να πάμε πού? Παντού. Όπου και να πάμε και στα χειρότερα θα είναι καλύτερα από εδώ. Εντάξει τώρα, μην το λες αυτό. Εμείς εδώ μεγαλώσαμε, εδώ είναι το σπίτι μας. Έτσι με το... Θα περάσω την υπόλοιπη ζωή μου βάζοντας βενζίνη σε κουσουλούς. Όλη μέρα σε ένα βενζινάδικο να μετράω, μην βάλω μισό λίτρο παραπάνω. Και εκεί που θα πάμε, τι θα κάνεις? Αυτό που σπουδάσα. Όχι, απλά δεν θέλω να είμαι μπροστά όταν θα πας στον πατέρα σου να πεις «Πατέρα, θέλω να γίνω φωτογράφος». Καλά, κορόιδευες. Εγώ θα φύγω. Θέλω να γυρίσω τον κόσμο. Θα φωτογραφίζω, ναι, γιατί όχι. Μετά θα πουλάω τις φωτογραφίες μου σε περιοδικά. Ξέρεις πώς ζουν από αυτό. Μη σου πω θα βγάζω και περισσότερα. Γυρίζω, βγάζω, φωτογραφίζω. Εγώ που χωράω σε όλο αυτό. Στην αγκαλιά μου χωρά, σου ευχαριστώ. Δεν είναι ωραία εδώ. Λοιπόν, αν είναι να φύγουμε, θα είναι νύχτα. Και δεν θα έχει και φεγγάρι. Έτσι και μας πιάσουνε θα μας πυροβολήσουνε, στο λέω. Ηρέμησε. 2017 έχουμε. Κάπως θα τους έχει επηρεάσει. Στάνταρ. Κοιμόμουν ώρα. Ώρες. Και εγώ κάθομαι και σε κοιτάζω και θέλω να καταλάβω τι βρήκε και σ' αγάπησε η κόρη μου. Ναι, ξέρω εγώ, κοιτάξτε τώρα αυτά είναι τυχερά. Με είδε, την είδα, μ' αγάπησε. Λοιπόν, να πηγαίνω κι εγώ τώρα. Όχι, δεν πας. Πού θα πας? Πώς θα πας? Έχω να κάνω δουλειές, έχω ετοιμασίες για το γάμο, έχω πράγματα να κάνω. Έχεις πολλά να μάθεις, είπε. Να μάθω, τι να μάθω? Θα παρακολουθείς τις δουλειές μου, να τις μάθεις. Θα σηκωνόμαστε μαζί. Κάτσε πέντε τα ξεμπορώματα και θα πηγαίνουμε στα μπέλια, μετά στα τσέλιες, στα χωράφια, στα κατσίκια. Έχουμε και κατσίκια, Κουράδια. Πολλά κουράδια. What? Κουράδια είπα, λέμε τα κοπάδια. Και εσύ είσαι μοναδικός κληρονόμος στα κουράδια μου. Άσε που είσαι να τελειώσεις. Και μια βεντέτα. Βεντέτα, Εντάξει, όχι, ναι, άλλη ώρα τα λέμε αυτά. Όχι, θα τα πούμε και τώρα και θα τα λέμε συνέχεια ώσπου να μάθεις. Ναι, κοιτάξτε, εγώ ήμουνα μάνατζερ στην Αμερική σε ξενοδοχεία και τώρα είμαι ατζέντης καλλιτεχνών. Δεν ξέρω τώρα, κάνει κανένας νούμερα εδώ πέρα, τραγουδάει κανένας? Ένα νούμερο που περιφέρονταν τον έδιωξα. Και όταν σου μιλάω, θα στέκεσαι και θα μ' ακούς. Τέλος πάντων, θα τα πούμε άλλη ώρα. Πού είναι κι αυτή η γυναίκα? Και 60 νύχια του για καυγά, ο Λεβέντο Γιαννάκης. Και αυτός κι ο γιος του. Και η κόρη μου φρένανε, για το Θεό τον ένανε! Οφού. Επιτέλους πολιτισμός. Ναι. Έλα ρε Ρένο. Έλα ρε Κωστή, με τα καταφέρατε, ήρθατε? Πού είσαι ρε χαμένοι και έχουμε πεθάνει από την αγωνία? Ήρθαμε που να μην ερχόμασταν. Yes. Καλά είμαι ρε, επιτέλους. Μπράβο ρε παιδιά. Δεν ξέρετε πώς σας περιμένω. Θα περιμένεις λιγάκι ακόμα γιατί ψάχνουμε να βρούμε βενζινάδικο. Ναι το πουλάκι μου. Με τι είστε? Με αυτοκίνητο είμαστε, με τι θέλεις να είμαστε? Νοικιάσατε? Φέραμε λιμουζίνα ολόκληρη. Παιδιά, δεν ξέρω τι θα κάνετε, αλλά βιαστείτε γιατί δεν με βλέπω καλά. Είναι και ο Αντώνης και ο Τζίμις μαζί. Ο Τζίμις είναι εδώ, ο Αντώνης ερωτεύτηκε. Εδώ? Καλά, πότε πρόλαβε? Ρε παιδιά, γιατί δεν έρχεστε? Διακρίνω μια αγωνία στη φωνή του. Κωνσταντίνε, μήπως κινδυνεύεις? Όχι μωρέ, όχι, καλά είμαι.
Απλά σε λίγο θα με βάλουν να πυροβολώ αγνώστους και θα κληρονομήσω και κάτι κουράδια. Όταν λες θα κληρονομήσεις κουράδια. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Θα σου εξηγήσω από κοντά. Έχουν τέτοια έθιμα του γάμου εδώ. Να φανταστείς το δικό μου το χωριό, το γαμπρό τον... Ρενό, ελάτε τώρα! Μία σωτηρία είχα κι εγώ, μία. Σου είπε που πάμε. Δεν πρόλαβε. Πιτόνι έχουμε. Πιτόνι. Την πιτόνι, ρε βλάκα. Τι να το κάνει τον πιτόνι στην νεκροφόρα. Θα ζητήσουμε ένα. Ανοιχτό είναι, αλλά δεν βλέπω κανέναν. Δεν κορνάρεις μήπως είναι από πίσω. Αυτό το κόλλημα που έχεις με τον Βασιλαντονάκη να το ξεχάσεις. Μου είπαν ότι ήρθαν και κάτι φίλοι του γαμπρού. Δυσκολεύουν τα πράγματα. Κάτι παλικάρια μέχρι εκεί πάνω μου είπαν. Άλλο λέω εγώ όμως. Πρέπει να είμαστε δύο για να κάνουμε τη δουλειά. Εμένα να με ξεχάσεις. Τον παππού σου τον φάγανε Βασιλαντονάκηδες για ένα μέτρο χωράφι. Είσαι υποχρεωμένος. Γιατί δεν έμεινα Λονδίνο, απορώ. Για να τελειώσεις μια υποχρέωση γι' αυτό. Α, και για να παντρευτείς μια κριτικιά. Ναι, σχετικά με αυτό, ήθελα να σου πω ότι... Τι βρήκε? Είναι άδειο το μαγαζί. Εγώ είμαι, ερχόμουν. Σας είδα. Να γεμίσω. Και δεν γεμίζετε. Απλή. Και διπλή και όσο δέχεται. Απλή. Απλή. Έλα, Κωστή. Ο Τζίμις είμαι. Έλα, ρε. Μια κουβέντα μόνο θέλω, φίλε. Εμείς τώρα ερχόμαστε στο γάμο σου, έτσι. Εσύ παντρεύεσαι δηλαδή και είσαι ευτυχισμένος τώρα. Ναι, μωρέ, ναι, καλά είμαι, αλλά βιαστείτε λίγο. Δεν το βλέπω, ρε φίλε, γιατί αυτή εδώ. Ο Αντώνης δηλαδή. Να μην σου πω και ο Ρένος. Τι πάθαμε? Δεν ξέρω, ρε φίλε. Πρέπει να οργανωθούμε ξανά. Πες μου που είσαι. Πού βρίσκεσαι? Τώρα ακριβώς να σου πω. Ναι, ρε, ακριβώς. Ακριβώς δεν ξέρω. Τι να ξέρω, σφακιά μόνο, αυτό ξέρω. Εντάξει, τα λέμε. Γεια. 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 Χάρηκα πολύ που μας τη βάλατε. Τη βενζίνη. Το κλείσες καλά τον πιτόνι ή θα να την αχτούμε? Ποιο πιτόνι? Το πιτόνι. Συγγνώμη. Για άλλο ήρθαμε. Τώρα σαν πολύ δεν αργώ. Λες να με βρίσκουν ανοιχτό το βενζινάδικο? Εντάξει, εσύ μας έχει. Είμαι εγώ εδώ πέρα να σου κάνω παρέα. Όντως. Πάντως, σε ευχαριστώ πολύ που έμεινες μαζί μου. Καλήμονο τώρα. Θα έφυνα μια τέτοια κοπέλα μόνη της στη μέση του πουθενά απροστάτευτη. Έχεις τώρα μην ανησυχείς, εγώ δεν έχω και τέτοια θέματα. Τα βγάζω πέρα μόνη μου. Ξέρεις καράτε? Καράτε. Όχι, αλλά ας πούμε ότι ο μπαμπάς μου δεν με αφήνει να πάω πουθενά χωρίς τα απαραίτητα. Απαραίτητα? Τι είναι αυτό? Αληθινό είναι? Φυσικά είναι αληθινό. Έχω κι άλλο, θες να δεις? Κι άλλο? Αμέ. Α, να το κάτω είναι. Ένα ίσον κανένα, λέει ο μπαμπάς. Ρε το μπαμπά. Χριστός και Παναγία. Μπράβο. Και μπορείς και το χρησιμοποιείς αυτό? Φυσικά, βλέπεις την ταμπέλα εκεί? Ποια ταμπέλα? Γράφει ταβέρνα του Κεράτα, αλλά δεν το βλέπεις γιατί είναι γεμάτο κουμπότρυπες. Λοιπόν, κοίτα. Και... Καλό. Σειρά σου. Τι σειρά μου? Όχι, δεν κατάλαβες. Εγώ έχω να πιάσω όπλα από τότε που ήμουν καουμπόης μικρός στα καναβάλια. Δεν μπορώ. Και στο στρατό ήμουν ταχυδρόμος εγώ. Λοιπόν, κράτα ίσια. Ευτυχώς που έφερα και την μικροφόρα, θα μας χρειαστεί. Σημάδεψε, λέω. 1, 2, 3. Εντάξει, τώρα και πρώτο πιστόλι δεν σε λες. Ήρθανε. Σταμάτα! Έλα, κοπελιά. Να στο γεμίσουμε να πάω στο καλό. Τι γίνεται, Αντωνάκη, όλα καλά? Τι όλα καλά. Αν είχα πάει ειδικές δυνάμεις, ξέρεις, λόγω και τέτοια, θα είχα μια ελπίδα. Τι λες τώρα, ρε? Ξέρω εγώ τι λέω.
Βλέπω το αποφάσισα. Θα το κλείσω το γραφείο τελετών, να πάει στα κομμάτια να πάει. Αλήθεια λες? Αποφάσισες να γίνεις ηθοποιός. Επιτέλους, Αντώνη, τόσο καιρό στο λέω και δεν με ακούς με τίποτα. Με τη φάτσα που έχεις, θα σε κάνω εγώ πρωταγωνιστή. Θα σε κάνω... Σκάσε. Τίποτα. Έτοιμη είσαι, κοπελιά. Άντε να πας στο καλό. Δεν μου λες, από εδώ πώς πάμε για τα σφακιά? Λοιπόν, την ταμπέλα στα 500 μέτρα και κάτω, τη βλέπετε? Ναι. Λοιπόν, θα κάνετε δεξιά στη διασταύρωση και θα ακολουθήσετε τις ταμπέλες. Όποια διαβάζετε. Λοιπόν, παιδιά, χάρηκα πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά και καλό δρόμο. Και συγγνώμη τώρα, άμα εγώ τώρα θέλω να σε ξαναδώ, πού θα σε βρω? Δεν θα με ξαναδείς. Χεράκι. Έκανες τίποτα ή... Πυροβόλησα. Άξιος, παιδί. Άξιος. Δούρος. Μαλάκι. Συγγνώμη, να ρωτήσω λίγο πού είμαστε ακριβώς, οδό, αριθμό... Τι είναι αυτό με τις πινακίδες? Γιατί έχουνε παντοτρύπες? Αυτοί οι ντόπιοι είναι τρελοί, ρε. Τις έχουν κάνει στόχο για σημάδι. Δεν τους λες τρελούς, κουζουλούς να τους λες, γιατί έχουν και καμάρι. Δεν βλέπω όμως να φτάνουμε. Ήθελα να ξέρω ποιοι είναι αυτοί οι κάγκουρες που κάνουν τέτοια πράγματα σε πινακίδες. Ναι ρε, όπως το πες, κάγκουρες. Συγγνώμη φιλαράκι, να ρωτήσουμε κάτι. Τι έγινε ρε καλόπαιδα, πες το. Για σφακιά, καλά πάμε. Από εδώ πασούγια. Για πολύ ωραία τσικάκια, φρέσκα, μπουμπουκάκια. Α, με πιάνεις. Όχι, δεν κατάλαβες. Για ένα γάμο πάμε. Α, για γάμο, Ποιος παντρεύεται λοιπόν? Ένα φιλαράκι. Και παιδιά. Πού είστε ρε παιδιά? Πού είστε ρε παιδιά? Παιδιά, είναι επίσημο, χαθήκαμε. Σόπα, ρε. Κι εγώ νόμιζα ότι ο τύπος μας έκανε το Tour de France. Πού εξαφανίστηκε το κολόπεδο? Κάτι μου θύμιζε εμένα αυτός. Ποιος είναι αυτός ο μουσάτος? Κρατάει όπλο. Θα μας καθαρίσει. Ούτε στο Τέξας τόσο όπλο. Φαίνεται χαμογελαστός. Ο Χάρος δεν έρχεται χαμογελαστός συνήθως, Αντώνη, εσύ που ξέρεις καλύτερα. Τι έγινε ρε φίλε, γιατί μας κοιτάς τόσο άγρια? Βάλτε καμιά ολιά ακόμη. Να δούμε πόσο αντέχουν. Νομίζω ότι κατάπια βιτριόλι. Νιώθω τη σπίνα μου να λιώνει. Εντάξει, ρε, δεν είναι τόσο βαρύ. Το πολύ πολύ να πάμε απόλυτο στο μάφο. Άρε Κωνσταντίνε, ελπίζω να αξίζει τον κόπο, Κωνσταντίνε. Παιδιά, δεν μας βλέπω να τη βγάζουμε καθαρή. Και εγώ έχω μάνα, γυναίκα και παιδί, σας το λέω. Εντάξει ρε φίλε, πάω να πούμε, εμείς πρόγνες. Όχι ρε παιδιά! Έλα ρε επιτέλους ρε! Φιλαράκια μου! Σιγά. Σε βρήκατε ρε κολλητάρια! Για πάρτι σου άφησα πρεμιέρα. Έχει χάρη που σου γνωστάω τη ζωή μου ρε μάλι! Και εμένα μου έχεις δανείσει λεφτά φίλε κάποια στιγμή και δεν τα πήρες ποτέ πίσω. Εγώ δεν ξεχνάω. Σοβαρά μιλάς, δεν είσαι καλά, ούτε που το θυμόμουν. Να σου πω, μήπως μπορείς να μου τα δώσεις γιατί ζορίζομαι λίγο. Πόσο ήταν? 3 εκατοστάρικα, 300 ευρώ. Αγόρινα, τι έπαθες, τι συμβαίνει? Μας τρόμαξες ρε φίλε. Καταλάβατε τώρα γιατί βιαζόμουν. Ελάτε παιδιά να σας τα πω, μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, για να την κάνω μικρή την ιστορία. Εκεί που δούλευα στο Βέγκας, στο καζίνο, ο πορτιέρης. Πέρασα απ' έξω μια κριτικιά και την ερωτεύτηκες. Μακάρι. Εθίστηκα στη ρουλέτα. Εθίστηκα στη ρουλέτα, ρε.
Παιδες, 3 χρόνια προσπαθώ να την νικήσω και δεν μου κάθεται. Διαόλου μηχάνημα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, με κυνηγάνε το κογλίφι. Άμα. Ακούστε. Την Ατζελίνα τη γουστάρω. Ποια είναι Ατζελίνα? Μια γατούλα που έχουμε εδώ. Γυναίκα μου, Τώρα ρε. ξέρω, φιλαράκι, τι έχω ξαναδεί. Μην ξαναχτυπήσει, σε βάλω μέσα στα μάξι πίσω, ξαπλωμένο. Είναι καλό παιδί, κουκλάρα, την αγαπάω στα αλήθεια, όχι αλήθεια. Αλλά από την άλλη, είναι και το καταφύγιό μου. Εδώ πέρα δεν πρόκειται να με βρει κανένας. Γι' αυτό παντρεύεσαι. Για να γλιτώσω από τους τοκογλυφούς. Μπαμπά! Τι κάνει αυτή η νεκροφόρα? Κοριτσάρα μου! Γυναικάρα μου! Σηκωθείτε, ρε! Παιδες, από εδώ η Αντζελίνα, το κορίτσι μου. Τζίμις, Ρένος και ο Αντωνάκης μας. Υπάρχει εδώ μέσα μόνο κανένας νεκροθάφτης. Γιατί εμείς το έχουμε για χρυσουζά εδώ. Νεκροθάφτης στο γάμο. Κοιτάξτε, έχουμε ένα έθιμο στην Αθήνα. Στο γάμο να στολίζουμε μια νεκροφόρα για να στεριώσει ο γάμος, καταλάβατε. Περίεργα έθιμα έχετε εσείς στην Αθήνα. Εγώ το έβγαλα. Καλά. Στολίστε νεκροφόρες σε γάμους. Για το Θεό τον έναν. Συγγνώμη, μπορώ να ρωτήσω κάτι? Άντε να σε σου. Ό,τι θες μπορεί να κάνεις. Βίβα! Εδώ παρακάτω υπάρχει ένα βενζινάδικο. Και μας εξυπηρέτησε ένα πολύ καλό παιδί. Θα ήθελα να... Μην πει κανένας ούτε λέξη για αυτούς τους βενζινάδες. Δεν υπάρχουν και δεν θα υπάρχουν. Και την νεκροφόρα, καλά κάνετε έτσι την εφέρατε. Θα τη χρειαστούμε. Έχω να θάψω κάποιον. Μετά του γάμου. Όχι, εγώ για το βενζινάδικο... Μην μιλείς! Δεν μιλάω! Σκάλμος! Κουβέντα! Όχι. Κωστή. Και αυτό είναι κάτι που θα το κλείσεις εσύ με το καλό. Εγώ θα κλείσω το βενζινάδικο των ξένων ανθρώπων, μπαμπά. Τα χρεωστούμε. Αφού δεν αξιώθηκα να κάνω αρσενικό. Τα χρεωστούμε να τα κλείσει ο γαμπρός μου. Πατέρα, άμα χρωστάτε πολλά, εγώ δεν. Έχει πέσει πραγματικά πολύ ο τζίρος των καλλιτεχνών. Με ποσοστά πληρώνομαι, έτσι. Τα χρεωστούμε να πληρώνονται μόνο με αίμα. Ο γιος του Λέβη το Γιαννάκη θα χαθεί από τη χέρα σου. Είναι μια νεκροφόρα απ' έξω, έχει γίνει κάτι. Όχι, αλλά θα γίνει. Θα γίνει. Δεν την κάνουμε λόγο σιγά σιγά. Δηλαδή, θα φάνε το ωραίο αγόρι? Τι έγινε, παιδιά, πού είναι ο μπαμπάς? Ο μπαμπάς, αγάπη μου, τίποτα. Κάτι θυμήθηκε και βγήκε. Καλώς τα κορίτσια, ήρθαν και τα κορίτσια. Λοιπόν, να σας γνωρίσω τις κουμπάρες μας. Γεια σου. Γεια σου. Μυρτώ, πρώτη μου ξαδέρφη και η Τόνια. Χάρηκα. Γεια σας, κορίτσια, Ρένος. Λοιπόν, αγάπη, εγώ επειδή έχω καιρό να δω τα φιλαράκια μου, θα πάμε να κάνουμε ένα update στο καφενείο, δεν θα αργήσουμε, έτσι. Να πάτε, αγάπη μου. Γιατί να πάμε, αφού να κάτσουμε λίγο εδώ πέρα, μια που είμαστε όλοι μαζί, παρέα. Θα το σηκώσεις ή θα το χορέψουμε? Έλα, αγάπη μου, τι κάνετε, η μαμά? Ναι, τώρα ετοιμάζομαι να σε πάρω και εγώ τηλέφωνο. Τώρα θα σε έπαιρνα. Ναι. Με τα παιδιά, τον Κωνσταντίνο, τον Αντώνη και τον Ρένο, εδώ όλοι μαζί. Είναι και τα... Αντροπαρέα είμαστε. Και τα πεθερικά, είναι και τα πεθερικά του Κωνσταντίνου εδώ, ναι. Ναι, αγάπη μου. Για δώσε. Φιλάκια, ναι. Φιλάκια από τα παιδιά. Και από μένα, αγάπη μου, ναι. Και εμένα μου λείπετε, ναι. Γεια σας, γεια. Από το γραφείο. Λοιπόν, γεια μου, έκατσα, το σκέφτηκα και το αποφάσισα. Θα το κάνω μόνος μου. Αύριο κιόλας. Ποιο ρε πατέρα, μη με τρελαίνεις τώρα. Αν δεν ξυθείς μόνος σου και περιμένεις άλλους να σε εξήσουν, με τη φαγούρα θα μείνεις. Αυτό δεν είναι φαγούρα, δολοφονία είναι. Αυτό που είπες είναι πολύ βαρύ. Είναι δικαιοσύνη. Και δεν το καταλαβαίνεις πρόβλημά σου. Και κρίμα που δεν έκανα γιο και έκανα μια κόρη σαν και σένα. Τι τραβάω. Α, και πού είστε, σας έχω μία έκπληξη. Και άλλη έκπληξη, Κωνσταντίνε. Έχω καλέσει άλλο ένα φιλαράκι στο γάμο. Άντρας! Ναι, ρε, πρώην μάνατζέρ μου. Τώρα βέβαια τα έχει παρατήσει κι αυτός.
Γυρίζει τον κόσμο με ένα σακίδιο στην πλάτη και κονομάει, ζωάρα. Αυτό ρε φίλε το έχω ξανακούσει. Πώς κάτα γίνεται, δεν ξέρω. Θα μας τα πει όλα όταν έρθει, ρε. Τώρα, όπου να είναι, φτάνει στο καφενείο του χωριού του. Έχω δώσει ραντεβού εκεί. Δεν μου λες, είναι ωραίος ή κανένας ξεχλές? Όχι, ρε, τεστοστερονάτος. Χώρα μωρή μέδουσα. Στεβιέλ. Ρε, εσύ, Τζίμι. Ο Ρένος είναι. Κατάστημα! Διψάσαμε! Παιδιά, νάτος. Ποιος? Αυτός. 1-0. Ο Όμηρος, ρε, νάτος. Πού είσαι ρε παιχταρά μου? Τράκι μου! Έλα ρε! Μορφιές μου! Πώς άλλαξε έτσι αγόρι μου, πόσο όμορφη είναι έτσι. Τι στον κόρακα θες να κάνεις αγόρι μου εδώ να παντρευτείς? Άλλαξα όλα το πρόγραμμά μου αγόρι μου, τα Ελλάδα, έφυγα, τα κόψα όλα. Για τη φιλαράκια εδώ πέρα και η CIA να σε ψάχνει δεν πρόκειται να σε βρει. Θες κάνει πουτάνα όλα, Λοιπόν, να σας συστήσω. Τα φιλαράκια μου. Ρένος, Αντώνης, Γεια σου Αντώνη, χάρηκα. Τζίμις. Γεια σου Τζιμάρα, χάρηκα. Άραξε να ξεϊδρώσεις, σε βλέπω πολύ ταλαιπωρημένο. Τέστο, πολύ τέστο. Χάρηκα πολύ. Ρένος συγγραφέας. Όμηρος. Λοιπόν, αψíme τίποτα. Ξέρω στα αλιάσει, παιδιά. Και όλο αυτό το καιρό που γυρνάω, ένα πράγμα έχω μάθει. 2 είναι οι εχθροί του ταξιδιώτη. Η αφυδάτωση και η βλενόρια. Σιγά, σιγά. Hi. Can you tell us the way to the beach bar? To the beach bar? Of course, I would take you. No, I would have been taken you, υπερσυντέλικος με διάρκεια, but you know I'm on a secret mission, τσικάκια μου. What is τσικάκι? Τσικάκια, το πού να σας εξηγήσω τώρα τι είναι τα τσικάκια. Τέλος πάντων, other words to love each other. Είτε κούλουρον, you love me, I love you, goodbye. Τι έγινε ρε, πού είναι ο τύπος ρε? Άντε, γιατί έχει ξεραθεί το λαρίκι μου, Ωραία, παιδιά, πέρα την πλάκα τώρα. Μήπως υπάρχει ένα πρόχειρο του Ζάκη, γιατί νομίζω ότι μυρίζουν οι μασχάλες μου. Όχι, δεν μυρίζουν. Αντιθέτως. Βενζίνας ή Όμηρος? Όμηρος ή βενζίνας? Εδώ η απορία. Συγγνώμη που άργησα, παιδιά. Ήμουνα στον αγρό, άρμεγα την Αγελάδα. Και επειδή καθυστέρησα, είναι κερασμένο το μαγαζί. Πιείτε, θα κάνει καλό και στο στομάχι, είναι γιατρικό. Πού πήγε αυτός, ρε? Να συνεχίσει το άρμεγμα. Φέρ' το δώρε και έχω παθυστερητικό. Σφινάκια, μια και Πολύ το καθυστερείς, πολύ. Άντε, γεια μας. Στα δικά σας, η ελευθερία μας. Πάμε. Δυνατό, Ό,τι πρέπει για να αντέξουμε τους κουζουλούς εδώ. Ξαναγέμισε, ρε. Άντε να κανονίσουμε λίγο και τα του μπάτσελο, ρε. Θέλω να είναι όλα τέλεια. Αυτό άστο σε μένα, φίλε. Εσύ έλα το βράδυ στο beach bar και τα υπόλοιπα τα αναλαμβάνω εγώ. Γεια μας. Βοήθα λίγο, ρε. Να πίνω αγοράκι. Συλλέξει. Ποιος είναι αυτός? Ώστε αυτό ήτανε που δεν θα αργούσατε! Και η κόρη μου τρελάθηκε με τις ανησυχίες της! Εντάξει, πιάμε λίγο παρακάτω. Παραπάνω εννοεί. Τι παραπάνω, τι παρακάτω. Εγώ αλλού πατού, αλλού βρίσκομαι. Μπείτε γλίγορα στην καρότσα! Θα σας πάω σπίτι. Έχει και ραδιοφωνάκι. Και σας θέλω να είστε κύριοι εκεί. Συνέθιστοι. Κάτσε κάτω, Κώστη! Θα σκοτωθείς! Έλα. Εσύ πάλι ποιος είσαι? Εγώ είμαι ο αστάθμητος παράγοντας. Ο νόμος του Μέρφυ. Η εντροπία που κάνει όλα τα συστήματα να κατανοούν. Δεν μου φτάνουνε 4 κουζουλοί, ήρθε και 5ος.
Τσιμπαλωθιές στο γάμο θα τις παίξω οριζόντια και όποιον πάρει ο χάρος. Όποιον πάρει ο χάρος. Για το Θεό τον έναν. Τελικά, ρε παιδιά, δεν μου είπατε. Ποια ερωτεύτηκε ο Αντώνης? Μια περαστική, μετά τη χάσαμε. Α, τι ρομαντικό. Αχ, κι εγώ θέλω να έρθει ένας άντρας και να μ' αρπάξει. Γιατί δεν την άρπαξες? Εντάξει τώρα, δεν πειράζει, πάει αυτό. Ερωτεύτηκε. Καλά, εσύ έτσι ερωτεύεσαι. Χωρίς καν να ξέρεις ποια είναι. Έτσι ερωτεύομαι εγώ, σε πειράζει? Ναι, έτσι ερωτεύομαστε εμείς στην παρέα μας. Πάμε πια κάτω. Ναι. Καλέ, δεν τα αφήνουμε αυτά τώρα, λέω εγώ. Άντε στην υγειά μας. Έλα, βίβα. Για πείτε, είναι ωραίες ιστορίες αυτές. Ναι, περιγράψτε μας, μπορούμε να την ξέρουμε. Ρε, μπορεί να την ξέρουν τα κορίτσια, να σου κάνουμε κατάσταση. Μπορεί να την ξέρω, ρε. Ω, άσε, εντάξει, εγώ μπλέμε εγώ, εντάξει ρε. Και εμένα μου άρεσε εκείνο το κοπέλι. Η κοπέλα. Κοπέλα. Τέλος πάντων, ρε παιδιά, τα βράδια που πάτε εδώ, μικρό μέρος είστε, κάπου θα μαζεύεστε, δεν μπορεί? Λοιπόν, στην Κρήτη, κοπέλι, λέμε το αγόρι. Να, έλα. Δεν πιστεύω να σ' αρέσει κανένα αγόρι. Γελάμε τώρα, γελάμε. Στο beach bar μαζευόμαστε πάντως. Πάμε, μπορεί να την ξαναβρεις. Πώς θα την ξαναβρεις άμα δεν ξέρεις ποια είναι? Ελάτε ρε παιδιά, πάμε, είμαστε για beach bar, σηκωθείτε. Πάμε, Αντώνη, πάμε. Μπορεί να είναι καμιά καλή να μας κάνει για τον Bachelor. Πάμε. Τζίμι. Ας μαλάκες τώρα. Χορεύτηκες, βρήκε. Βρήκα. Πήρα ένα κολλητό σε ένα κολοπάρο. Μας βρήκα την κομμενάκια φοβερά, θα σου πούμε. Για αυτός που κάνει μπάνιο τσίτσιδος με το λάστιχο στον κήπο, ποιος είναι? Αυτός είναι ένα φιλαράκι μου όμηρος. Να σου πω, δεν είναι μακριά του. Έλα, για μας. Σε κόλλα! Α, ναι, γεια μας. Για να ζήσετε. Όλα καλά. Τώρα αυτός η Χάρκη που με είδε Ρε Μανολάκη, τι κάνεις, τρελάθηκες? Από καιρό για σένα. Έχει κι όλο πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια, παλικάρι μου. Τι έγινε ρε παιδιά, ποιος είναι αυτός? Μανολάκη, ας τους κάτω αμέσως. Μανολάκη, σε λένε, επιτέλους έμαθα το όνομά σου. Είναι ο γιος του Λεβεντογιαννάκη, τελείωνε. Ράνος συγγραφέας. Ατζελιά, κάνε πέρα! Μανολάκη, τώρα σοβαρά ζηλεύεις, αφού εσένα αγαπάω. Είσαι με τα καλά σου, μωρέ. Το γιο του Λεβεντογιαννάκη βρήκες, άδικαν οι άντρες. Μ' αγαπάει η Ατζελίνα. Μ' αγαπάει τρελά και εγώ τον αγαπάω. Έλα, αγάπη μου. Τώρα θα σε έπαιρνα κι εγώ. Ναι. Εδώ με τα παιδιά. Ο Αντώνης, ο Κωνσταντίνος, ο Ρένος. Πώς σε λένε, φίλε? Κρίς. Και ο Κρίς. Όλοι εδώ είμαστε, όλοι μαζί. Ναι. Η μαμά κοιμάται. Ναι, θα σας πάρω μετά, αγάπη μου. Κι εγώ σ' αγαπώ. Κι εγώ. Όχι ρε παιδιά! Θα πάρω το όπλο μου, τελείωνε. Πάνω από το πτώμα μου. Εμένα μου αρέσουν αυτά που κάνει για μένα, είναι άντρας. Στο χώρο σου λέω. Πήγαν όλοι. Ναι, και ήρθαν στο beach bar και τους πήρανε. Ο Μανολιός ή ο Μανολάκης? Ο Μανολάκης. Χάσαμε το γαμπρό. 50 αρνιά θα ψήσουμε στο γάμο. Να μου βρείτε το γαμπρό. Μωρέ, μήπως είναι για καλό? Oh my god, δηλαδή. Λοιπόν, εγώ πάω στην αστυνομία. Εσύ να μην μιλάς. Και να μην μιλάς καθόλου. Έλα! Κινητά. Βεβαίως, ορίστε. Μισό ρε φιλαράκι, τι έγινε, τι σου κάναμε, Πρώτα εσύ. Εγώ! Έπαιρες με τη γυναίκα μου. Α, καλά, ρε, εσύ. Το παιδί είναι διοργανωτής του Athens Pride, τη γαργαλάει την Πάμια. Τι κάνει? Το βοσκάει τον Κενταυρό, πώς το λένε, το μπαλουκόνι το Δράκουλα. Και δεύτερον, εσάς τους υπόλοιπους. Και κυρίως εσένα. Σας σώσει τη ζωή. Εμένα μπορεί να με σώσει όσο θέλεις. Τους άλλους δεν τους διώχνουμε καλύτερα. Τι τους έχουμε στα πόδια μας? Συγγνώμη ρε φίλε, μας απαγάγεις και μας σώζεις. Ναι, με τον πατέρα που έχω πίστεψε με, σας σώζω. Και εσύ μη μιλάς, γιατί κανονικά έπρεπε τώρα να σε είχα θάψει. Συνάδελφος. Τι εννοεί να με είχε θάψει? Καταλάβατε τίποτα? Ένα που... Μα δεν είναι κούκλος. Τι ρε? Τι είσαι Τζίμι? Ο Ρένος είναι... Ορίστε.
Θέλαμε και beach bar τρομάρα μας. Σε λίγο ξημερώνει και ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Και να μου το θυμηθείς έτσι και κάνει το χατήρι του πατέρα του, θα τον φάνε τις φυλακές στα σίδερα, θα τον φάνε. Μ' αρέσουν οι άγριοι άντρες. Πολύ μ' αρέσουν. No way. Θέλει να σπάσει τα νεύρα του πατέρα σου. Αλλιώς τον πάμε και κάτω, δεν έχει νοστιμιά. Μωρέ, ξέρω ότι παντρεύω την Ατζελίνα μου και ότι θα μπει καινούριο αίμα στο σπίτι. Έστω και νερωμένο αυτό του λεβέντη που μας έφερες. Και θέλει να χτυπήσει πρώτο τσιμπαλωθιές ο Μουτσινάς. Ο Μανολάκης δεν είναι τέτοιο παιδί, δεν έχει τέτοια στο κεφάλι του. Από το σχολείο, όταν τον ήξερε εννοώ όλοι καλό παιδί και λογικό. Εσύ μη λες πολλά. Δεν θέλω να ξανακούσω αυτό το όνομα εδώ μέσα, λέμε! Συγγνώμη, η νοκροφόρα που πηγαίνει και έρχεται για τη βεντέτα είναι. Τσακίς από εδώ, ρε! Όχι από εδώ, ρε! Ποια από εδώ ξαφαλείς από εδώ, ρε! Όχι από εδώ, ρε! Έξω από εδώ, ρε! Όχι από εδώ! Εγώ φταίω που σας κάλεσα για συμπαράσταση. Η ομάδα διάσωσης θα θαλάσσωσε. Δεν έχουμε και τηλέφωνο από κανένα. Όχι ρε, είναι έξυπνο αυτό που λέει. Τελικά την πατήσαμε άσχημα. Μόνο το κολλητάρι σου ο Όμηρος το γλίτωσε. Guys, εδώ έχει άνοιγμα! Καλά, είμαι και πολύ μεγάλος, τεράστιος! Τα καταφέραμε! Σωθήκαμε! Σιγά να μην έχει έξοδο από εκεί, ρε. Ρε παιδιά, κάτι μου βρωμάει. Τους μαλάκες, βρωμάει, ξεβρωμάει. Εγώ θα είμαι έξω. Εγώ θα τους σώσω. Και αυτοί ούτε ευχαριστώ δεν θα μου πούν. Παιδιά, εγώ σε αυτή την τρύπα βρωμά έτσι δεν μπαίνω με τίποτα μέσα, Εγώ δεν πάω πουθενά, φοβάμαι. Ούτε εγώ ρε, πώς θα καλιάσω μετά την Ατζελίνα. Έρχεται ωραίος, θα λιποθυμήσω. Πες του να μου δώσει το φιλί της ζωής, πες του, λιποθυμάω. Άσε με να καθαρίσω εγώ. Καλώς τα πουλάκια μου. Πού είναι ο άλλος? Πήγε να το σκάσει, καλά να πάθει. Λοιπόν, τι έπαθε αυτός? Σας παρακαλώ, δώστε του το φιλί της ζωής. Όχι, επιμένω για να γλιτώσουμε. Δώστε του το φιλί της ζωής. Δεν τρελάθηκα, δεν φυλάω. Καλύτερα να ψοφίμου. Όχι, όχι, μια χαρά είμαι. Τίποτα δεν έχω, τίποτα, μια χαρά είμαι. Ποιος είναι ο γαμπρός του Βασίλη Αντωνάκη? Εγώ! Όλοι μαζί. Εγώ είμαι ο γαμπρός. Ο γαμπρός να φύγει, οι άλλοι να μείνουν. Οι άλλοι να φύγουν, ο γαμπρός να μείνει. Συγγνώμη κύριε, με όλο το θάρρος δεν σας ξέρω κιόλας. Μπορείτε να μας εξηγήσετε γιατί μας κρατάτε εδώ μέσα? Όχι για να έχουμε να πούμε και κάτι στην αστυνομία στο τέλος. Η αστυνομία θα μείνει απόξω. Εμείς τις διαφορές τις λύνουμε μόνοι μας. Λοιπόν, για να τελειώνουμε. Εγώ είμαι ο γαμπρός. Ό,τι είναι να πείτε, πείτε το σε μένα. Όχι ότι έχω τίποτα μαζί σου, για να ξυγιόμαστε. Παναγία μου! Παναγία μου, το σκάτωσες! Πέδαλ! Πέδαλ! Στην άδεια γλιτώσαμε. Πάλι καλά που ήταν και οι καλαμιές. Ωραία, Τζίμι, σκατά έγινες ρε φίλε. Σκατά, αλλά εγώ σας έσωσα από τα σκατά. Άντε, ρε εσείς αυτός πήγε να μας σκοτώσει. Ποιος ήταν αυτός, γιατί στείλαν τον κακό? Σκάσανε με τις απορίες, κρυβόμαστε τώρα. Ησυχία. Τι μυρίζει έτσι, ρε? Μου και εσύ. Τι φυτά είναι αυτά, ρε παιδιά? Αρωματικά. Αλλά δεν μπορώ να μυρίσω. Κάτι μου θυμίζουν. Καλά, είστε πολύ ξενέρωτοι, ρε πούστη μου. Πλάκα μου κάνετε, δεν καταλάβατε γιατί φυτά μιλάμε? Όχι, δεν καταλαβαίνουμε. Ρενό, δεν ξέρω πώς να σου το πω, αλλά κρυφτήκαμε στα ζωνιά. Να το πω! Στα... Μα ήταν βρωμή ετσά, μωρέ. Βρεβελήθρες σε πάτσε κανείς. Βρε τα βριοκάραμα. Λαλιά δεν βγάνουν. Θα ρείτε πως εκάματε την ανωνιά και θα περάσετε τσα. Για να σας πιάσουμε τσα μέσα, τη τσα σας είναι τα χασίσια και να φύγετε αυτά που κατέετε. Αέ σας χώσω στη φυλάκα να μην με λένε Αθωμανόλη. Κάτι πήγε χασίσια για φυλάκα και για ένα Αθωμανόλη. Και για μένα.
Όπα, κύριε Αστιφύλακα, τι λέτε. Εγώ είμαι θεατρικός συγγραφέας. Είναι η δεύτερη μέρα που λείπει την παράστασή μου. Οι ηθοποιοί μου θα νομίζουν ότι εγώ τους εγκατέλειψα. Δεν έχω κινητό, δεν έχω που να πάω. Σας παρακαλώ, βοηθήστε με να επιστρέψω στο θεατράκι. Όταν δεν φυτεύατε, δεν κλαίατε. Εδά σας έπιασε. Όχι, εμείς κύριε αστυνόμοι ήρθαμε εδώ πέρα και πήγαμε και κρυφτήκαμε γιατί μας κυνηγούσε ένας που ο πατέρας του έκανε βενζινάδικο, κύριε. Και παντρεύεται ο φίλος μας. Ήρθαμε για γάμο εδώ. Μίλα ρε. Και ποιάνε παίρνεις. Πες. Στα μικρά μέρη είναι όλοι κουτσοπόλιδες. Σίγουρα θα την ξέρει. Πες. Εγώ κύριε αστυνόμη δεν φταίω να πάω να κάνω ένα μπανάκι. Την κόρη του Βασιλαντονάκη παίρνω. Δηλαδή έπαιρνα, γιατί τώρα βλέπω να παίρνω τον Μπούλο και εγώ και οι φίλοι μου. Την κόρη του Βασιλαντονάκη. Μην τα λες μου. Και σας άρπαξε εκείνος που είχε το βενζινάδικο. Ναι, ο Μανολάκης. Μήπως έχετε κατά λάθος, κύριε Πότσο. Σκασμός, εσύ μη σ' αρπάξω από τα θρούνη και είναι και μεγάλο σαυροβουλότρυπα. Και αφού σας έπιασε, πώς και δεν σας έπαιξε έτσι είστε ακόμα ζωντανοί. Να μας παίξει, τι να μας παίξει. Με το δίκανο. Για την παλιά τη Βεντέτα, με το Φαθραχοτσίλη, το Λεβεντοζιάννη. Βεντέτα. Πάω να μαθώ εντάε και ξαναγερνάω. Επαέσεις. Και πούστε! Μην ακούσω λαλιά, γιατί έχω απόξω το βλεπέ και σας ξαμώνει με το γαργαλιστήρι. Αυτό τώρα το γαργαλιστήρι εμένα δεν μ' άρεσε. Συγγνώμη, μήπως κύριε αστυνόμια μου μπορείτε να μας τα πείτε λίγο και στα ελληνικά να καταλάβουμε γιατί. Λαλό! Κάμε τη συσία, γιατί έχω απόξω το φύλακα με το δάχτυλο στη σκατάλη. Μπράβο, τώρα καταλάβαμε. Κάτσε κύριε αστυνόμια μου, μισό λεπτάκι, τώρα που αρχίσαμε να συνεννοούμαστε. Εμένα άλλο θα μου έπαιρνε το κεφάλι, εγώ θα μείνω στη φυλακή. Όλα ανάποδα τα κάνετε εδώ πέρα. Και εγώ θέλω να κάνω το τηλεφώνημα που δικαιούμαι εκεί. Και εγώ θέλω να κάνω ένα δύο. Η μαμά μου και τη γυναίκα μου. Θα μείνετε πάει μέσα όλοι για το δικό σας το καλό. Έξω. Θα σας επέξουν σαν τσιφουρόγατος. Τα τηλεφωνήματα, κύριε. Έπαιξες με. Κάμε το να πάει στο ζέρο του διάολο. Έμα. Φέρνω μωρέ να πάρω την Ατζελίνα. Όλο μαμάκια, μαμάκια. Ότι είχα να σε δω 10 χρόνια και θα είμαι φυλακή εξαιτίας τώρα αυτό πάλι. Έλα, Ατζελίνα. Να σου πω, δεν ξέρω τι σκαταλιγμένα πίνετε εδώ πέρα. Άκουσέ με. Είμαστε στο τμήμα. Έλα να μας βγάλεις και φτιάξε βαλίτσα. Πώς μιλάς έτσι στη γυναίκα σου, ρε. Όπως θέλω, μωρέ, θα της μιλάω. Πέρα κανένας να πάρει ένα κουμπούρι και να σε κυνηγάει. Εκεί καλό σημάδι. Και εσύ που το ξέρεις. Έλα μου. Πού το ξέρεις ότι η γυναίκα μου ξέρει καλό σημάδι. Σκασμός ρε, σερσερέδες. Πήγατε για κυνήγι μαζί, μήπως. Εντάξει, ρε παιδιά, μην τα σκαλίζουμε τώρα γιατί πήγαν και γιατί δεν πήγανε. Δεν πήγαν τελικά, δεν πήγαν. Τι δεν πήγανε, ρε, πού δεν πήγανε ρε, εσύ με τη γυναίκα μου. Όπα, ούτε αγρηγού. Επίσης εσύ με τη γυναίκα του φίλου σου. Όχι, δεν πήγε, απλά την είδε και την ερωτεύτηκε. Τι λέει ρε τρόπα. Τι έκανε, λέει, την ερωτεύτηκε. Μπορείς να το σκοτωθούν. Άμα είναι σε την τιμή του άλλου, εγώ δεν ανακατεύομαι. Άφηκε τον να το σκοτώσει, να πάρει πίσω την τιμή του. Άφηκε τον. Ρε φίλε, δεν ήξερα ότι η γυναίκα σου απλά την είδα, μου άρεσε. Ρίξαμε εκεί πέρα και δυο του φεκές. Έριξες παροθιές με τη γυναίκα του φίλου σου. Αυτό σηκώνει βεντέτα. Ρε σιγά δεν την πήδηξα κιόλας. Αστυνομία! Άφηκε τον να το σκοτώσει, μωρέ. Άφηκε τον, μωρέ. Είναι στο τμήμα. Δόξα τω Θεώ. Πάω να τους πάρω. Δεν πας εσύ πουθενά, νυφή πράγμα. Θα πάω εγώ. Θα στείλω εγώ μερικούς. Δεν θα στείλεις κανέναν. Εσείς οι κριτικοί κάνετε πολλές βλακίες, αλλά γυναίκες δεν πειράζετε. Θα πάω εγώ και η Μυρτώ. Alone. Let's go. Καλή χρυσή, αλλά άμα την πιάσω τα νεύρα, καλύτερα να μην μιλεί κανείς. Αλλά, άμα τους βρείτε, πείτε τους θα είμαι πίσω στην αυλή. Έχω βρει μία ώρα μερακλήδικη, άλλο πράγμα. Όλο αυτό. Στα δικά μας. Άρα ξύλο που πάει χαμένο. Καλώς το Μανολιού. Έμαθα ότι είναι εδώ οι Αθηναίοι. Πού τους έχεις? Εδερνότανε και τις έβαλα μες στο τσελί να δαρθούνε με την ησυχία τους. Εσύ τα σου τραβάς, Μανολιού. Να τους βγάλω έξω. Να τους βάλω στο καράβι, να φύγουν να γλιτώσουμε. Ναι, για να μου λένε εμένα μετά ότι δεν πρόλαβα πολύ νεκρή βεντέτα. Τι δεν θα πω μετά εγώ του Πολέτσα να μου ζητήσει το λόγο, Δεν υπάρχει καμιά βεντέτα. Βεντέτα, όχι βεντέτα, εγώ τσέπιασα μέσα στη φοιτεία. Πώς να τους αφήκω. Εγώ ακολουθώ τον αριθμό του νόμου. Το γράμμα εννοείς. Αυτό. Λοιπόν, τα παιδιά δεν έχουν σχέση με τη φοιτεία, το ξέρεις. Και ξέρεις καλά ποιανού είναι. Ή μήπως θέλεις να δώσω σε κανένα δημοσιογράφο ειδήσεις για κάποιους αστυνομικούς που διατηρούν φοιτίες παράνομες. Έλα μορτώρα. Πολλά τον έξυπνο μας κάνεις. Δεν θα σε πιάσω και σένα στα χέρια μου, ρε Καριάτζουλα. Κάτι θα κάνεις και θα σε πιάσω και θα σε χώσω μέσα στη φυλακή και θα βγεις καργανιασμένος. Έσε χάρη στην κουβαριά που έχω στον πατέρα σου. Έσε χάρη.
Γιατί και τη διπλανή θηρία ποιος την έχει, κάποιος άλλος, ξένος? Γειτονάκια είμαστε, κουμπάρε. Κατέ εσύ τα λέω. Ένα μόρ τώρα. Φτάνει. Ας τις πρωτοβουσιάνες να φύγουν όλοι. Όξο. Όξο με στο διάολο. Κοίτα εδώ κάτι βυζάρες που έχω κάνει. Και μην ξανακούσω τίποτα για τους λεβεντογιαννάκηδες. Θα σε σφάξει στο γόνατο ο θείος σου, κακομοίρα μου. Στο γόνατο. Μανολάκι μου. Πολύ μ' αρέσει που είσαι κριτικαρός, Κύριε Αρετή. Are you talking to me? Are you talking to me? Ναι, σας μιλάω. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, επειδή όλα αυτά τα θεωρώ μεγάλες βλακίες και κάποια στιγμή πρέπει να βάλουμε ένα τέλος. Η Μυρτώ και εγώ είμαστε ζευγάρι και φεύγουμε. Δεν ξέρω ακόμα για πού, θα δείξει. Χάρηκα που τα είπαμε. Γεια σας. Πάμε. Μου σπάς τα νεύρα. 5.000 έχω χάσει εξαιτία σου μέχρι τώρα. Και εγώ παραλίγο να χάσω τη γυναίκα μου, ρε. Αν δεν έχει γίνει κάτι μεταξύ σας και μου το κρύβετε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ρε φιλαράκι, δεν τρέψει, ρε. Και ποια την πέρασες, ρε. Τι κάνετε? Εσείς τι λέτε? Λοιπόν, για να τελειώνουμε, η Αντζελίνα είναι η γυναίκα της ζωής μου, εντάξει. Αχ, τι ωραία, την αγαπάει. Εγώ πάω να κάνω ένα μπάνιο να ξεβρωμίσω, κανονίζω και τις γκόμες και για όλα τα οργανώνω και έρχομαι. Εντάξει. Να έρθω κι εγώ ως ειδικός στα κάστη. Δεν έχεις να πας πουθενά εσύ, δεν εμπιστεύουμε το γούστο σου, έχεις καλλιτεχνικό κριτήριο. Άντε, παιδιά, βιαστείτε, πάμε. Καλησπέρα σας. Ένα δώμα, τι παρακαλώ. Επιτέλους. Επιτέλους, εγαήρατε. Τι κάναμε? Γυρίσατε, λέω. Πού θα πάει, θα τη μάθουμε τη γλώσσα. Δεν είναι εδώ και κινέζικα. Το άλλο παλικάρι πού είναι? Έχει πάει να ετοιμάσει τον μπάτσελο. Α, είναι και το μπάτσελο. Να δείτε πώς έχεις, έτσι. Ναι, αγάπη μου. Εγώ για τους φίλους μου το κάνω. Δεν ήθελα μπάτσελο και τέτοια κλεισέ, ξέρεις. Ξέρω. Ήτανε τούτο το μπατσελόρι. Πώς το είπατε? Το μόνο που λέμε τώρα είναι τέλος καλό, όλα καλά. Και βιαστείτε γιατί έχουμε και ένα γάμο να κάνουμε. Η Μυρτώ? Πού είναι η Μυρτώ, κακό χρόνο να έχει? Μια στιγμή δεν είναι ωραίο πράγμα να λες να έχει κακό χρόνο το κορίτσι το ερωτευμένο. Ναι. Το ερωτευμένο. Πού είναι? Να σου πω τη μαύρη μου αλήθεια, δεν έχω ιδέα. Αρετή! Να θωρείς που σε θωρώ. Μίλα! Που να σκάσεις. Έχει φύγει με τον με τον καλό της. Άμα είναι έρωτας, μεγάλο πράγμα. Ο έρωτας, κύριε ερωτοκριτέ. Ποιος ερώτας και ποιος καλότσι είναι? Παναθεμάτη. Αρετή! Σε χρικό! Την αλήθεια! Έφυγε με το Μανολάκι. Έλα ρε μαμά. Το Μανόλι του Μανόλι. Ναι. Το Μανολιό του Μανόλι. Το Μανολάκι του Μανόλι. Θα τρελαθώ. Ναι, τώρα περίμενες. Θα τρελαθώ. Αφού το Μανολάκι εγώ αφού το Μανολάκι θα το φτιάξω. Ακούτε. Αν δεν το βουχήσω σαν τραή. Να μην με λένε ρωτόκριτο. Παίρνω το σφαλιχτάρι μου και φύγαμε! Δεν πάω να γνωκίσω όποιον θέλεις. Εμείς πάμε για πρόβα νηφικού. Τι έγινε, ρε? Γιατί ζωστήκαν όλοι με τα άρματα, μπήκαν οι Τούρκοι. Έρωτας και πόλεμος. Το ίδιο πράγμα είναι. Και για όλα αυτές εσύ. Εγώ. Ναι, εσύ. Εγώ φταίω. Εσύ ερωτεύτηκες τη γυναίκα μου, εγώ φταίω. Αυτό, φίλε, είναι σκάτη προδοσία, έτσι. Α, καλά, πάω να φύγω. Όπα. Πώς μπλέξαμε έτσι? Ρενό, εγώ δεν έμπλεξα κανέναν. Εγώ ήρθα εδώ πέρα για να παντρευτώ. Ρε, εσύ δεν μας πήρες έναν να μας πεις να έρθουμε εδώ πέρα επειδή είμαστε μοναδικοί σου φίλοι. Όχι, ρε, μόνοι σας κατεβήκατε. Μόνοι σας κατεβήκατε γιατί μυριστήκατε φραμπαλά. Ντροπή. Γιατί βαρεθήκατε τη ζωή σας εκεί πάνω και λέτε δεν πάμε κάτω στην Κρήτη στον Κωστή που έχει μπλέξει να γελάσουμε. Τι να σου πω τώρα. Ορίστε, ρε, γελάστε με την ψυχή σας. Α, είσαι και αχάριστος. Εγώ δεν είχα δουλειά, ρε. Που παράτησα την πρεμιέρα μου για να έρθω να σώσω το τομάρι στο Μάρι. Τέλος πάντων, συγγνώμη. Τι? Συγγνώμη, μωρέ. Τι? Συγγνώμη, μωρέ. Τόσο καμία. Άντε, ρε, κομμάτι, Άγιν, έλα. Άντε, πάμε να κάνουμε τον μπάτσελο να περάσουμε καλά, να τα ξεχάσουμε όλα.
Το οργανώνει μεσημέρα ο άλλος. Είμαστε φιλαράκια, δεν είμαστε. Είμαστε, ρε. Είμαστε. Και τώρα που σας ξαναβρήκα, είμαστε ακόμα περισσότερο γιατί σας αγαπάω, ρε. Ρε παιδιά, μη με αφήνετε στην απέξω. Αφού σας έχω πει, στην αγάπη είμαι ο πρώτος διδάξας. Αγάπη και ειρήνη είναι φιλοσοφία μου. Πολύ τεστό. Είχες δίκιο τελικά. Πρέπει να φύγουμε. Η κατάσταση έχει ξεφύγει τελείως εδώ. Έστειλα ήδη σε 5-6 περιοδικά μου πως θέλουν φωτογράφο. Μωρέ, και τους φύνει και στο Βάι να φωτογραφίζεις. Καλύτερα θα είναι από εδώ πέρα με τους τρελούς. Αστυνόμο Μανολάκη σήμερα. Έλα να μαζέψει το Λεβιδογιαννάκη και το Βασιλοδονάκη. Μη μου λες εμένα δεν ανακατεύεσαι, θα έρθεις. Καταλάβες. Πάμε. Θα κάνουμε πλούσιο το φανάρτσι πάλι. Καλά, ευτυχώς πρόλαβα και το κρύψα. Ξέρεις τι λένε για τον Ευκό και τον Γαμπρό. Άλλα είναι αυτά που χαλάνε τους γάμους. Εντάξει, εγώ ξέρω κάποια που τους φτιάχνουν τους γάμους. Μα να είσαι ζηλιαρής. Τόσο ζηλιαρής. Μαρέ μωρό μου. Δεν το φανταζόμουν απλά. Μ' αρέσει. Και εσύ να πυροβολήσεις με τον Αντώνη. Εντάξει, με τον Αντώνη πυροβολήσα μια ταμπέλα. Με σένα θα πυροβολήσω αλλιώς. Μωράκι μου. Ο μπαμπάς σου. Έλα στον μπαμπά μου τώρα. Μαγκές, κοιτάξτε μπατσελοράρα που σας κανόνισα, έτσι. Και οι χορεύτριες θεογκόμενες. Ναι, ρε. Τα νεύρα μου θα σπάσουν εμένα μεταξύ ακόλου. Λοιπόν, θα κάνουμε τα πάντα να μας μείνει αυτό το μπάτσελορ αξέχαστο. Εννοείται. Ναι, αλλά προσοχή. Ό,τι γίνει απόψε μένει εδώ και μετά το ξεχνάμε. Έτσι. Υπόσχεση. Να σε θάψω. Μου θυμίζουν κάτι από τα καταγάλανα νερά της λίμνης Τιτικάκα στη Λατινική Αμερική. Τόνι, πού πας? Πάω να τελειώσω μια δουλίτσα και έρχομαι. Έτσι, ρε. Πρώτη φορά βλέπετε κόλλο, ήθελα να ξέρω τι σκέφτεστε. Εγώ αυτή τη στιγμή βλέπω τον Θεό τυλιγμένο σε δίχτυ. Εσύ, φαντάρε. Ένας τέτοιος γυναικείος κόλλος είναι πάντα ο κόσμος όλος. Λαμπρός. Ότι θέλω να πεθάνω έτσι, ρε. Να σφινώσω τη μούρη μου ανάμεσα. Ρε γίδι. Δεν βλέπεις ότι ο κόλλος είναι ψεύτικος, είναι σιλικονάτζο, βλέπεις. Ρενό, κόφτα, θα σε βαρέσω, έτσι. Σιλικονάτος, πάρα να δεις. Όχι, κανείς από σας, κανείς. Ένας. Μωρό μου, σε παντρεύομαι αύριο. Τι λέω, ρε, αύριο παντρεύομαι την Αντζελίνα. Αντώνη, δώσε ρε μια σφαλιάρα να συνέλθω. Δεν με μιλάς σοβαρά. Ναι, ρε, δώσε, ρε. Δώσε και σφαλιάς και κλωτσές δώσ' του. Δεν βλέπεις ότι τον έχει τρελάνει αυτή η σοκούνα. Καλά, εσύ το ζήτησες. Ρε μαλάκα να το σκοτώσει τον άνθρωπο. Το κάνεις επίτηδες. Αυτός. Ρένο, να σου πω. Πάρτε εξαφανισέ, θα μας καταστρέψει εντελώς αυτή. Με πολύ χαρά γιατί μου έχει σπάσει τα νεύρα. Ένα βλέμμα δεν έχω πάρει όλη τη νύχτα. Όλη αυτή την άκολη, τη μούτζα κοιτάνε. Στο ίδιο λόγο. Και μάγκας και αλανιάρης, ωραίος και σωστός. Τσικάκια μη τραβηθεί.
αέρα εγώ τα πιάνω. Τα λίγα αυτά που ξέρω μου τα μάθει η ζωή. Αφήστε πια τα μίση και πιάστε το γαμότο. Δεν έχω παίξει λόγο και είναι Κυριακή. Είμαι ενθουσιώδης και παρορμητικός. Μην με παρεξηγείτε, είμαι κοινός θνητός. Θα μου λείψεις, ρε. Και εμένα θα μου λείψεις, αλλά ξέρω ότι θα είσαι καλά. Κοίτα να την προσέχεις, γιατί αλίμονό σου. Θα την προσέχω σαν τα μάτια μου. Ξέρετε που πάτε ή... Πάμε. Στο καλό. Και ό,τι χρειαστείτε εδώ σε μένα. Ευχαριστούμε, θεία μου. Γεια. Και κάπως έτσι τελειώνει μια βλακεία πολλών ετών. Για τη βεντέτα λες. Μη στεναχωριέσαι. Κάποιον θα βρει ο πατέρας σου να τσακώνεται πάλι. Είναι το χούι του. Κωνσταντίνε, μαλάκα, κόφει το μαλάκα. Δεν με συγχωρείτε, την ώρα σου. Κόφει τώρα, μαλάκα, πεθαίνω. Κωστάκη, πες αλεύρι. Τι του φύγε ρε μαλάκα, μου χάλας το έργο. Ο Θεός μου θα τον ευλογήσει το φιλαράκο μας. Τι σκάτα θέλετε ρε παπάρες, δεν βλέπετε ότι wow. Πεθερούλη μου, εσύ. Μη με λες πεθερούλη. Μπαμπά, εγώ. Ούτε μπαμπά. Γιατί πατέρα, να σας εξηγήσω. Μην με ξαναπείς πατέρα. Γιατί πατέρα. Έτσι και με ξαναπείς πατέρα, θα σε ξαλουρίσω. Μισό λεπτό, εντάξει, πατέρα. Όχι πατέρα. Να σας πω, εδώ στο πολιτισμένο κόσμο υπάρχει ένα έθιμο που το λέμε bachelor party. Τα λες μωρέ. Έθιμο είναι τα Χριστούγεννα. Έθιμο είναι το Πάσχα, όχι να γλύφεις την κάθε ξεβράκωτη. Μα όχι, θα σταματούσα, δεν θα προχωρούσα παρακάτω. Κάσε, ολοπρόσαλε. Ξέρω πολύ καλά τι πάει να κάνεις. Ευτυχώς που σε πιέσαι στα πράσα. Αλλιώς θα τον έβρεχες στον μπακαλιάρο. What? Το σαλούβαρδο! Το βρωμόπραμά σου, ανυπόλοιπτε! Μωρέ, και θα παντρευόσαι την θυγατέρα μου αύριο. Εσύ και εσύ. Μάλιστα, εμείς. Ναι, εμείς. Τι εμείς? Σας καθιστώ υπεύθυνος. Σε μισή ώρα θα το έχετε διαλύσει. Και αν τον πάτε να τον πίνει με χλωρίνη, τον άλλη ταμπούρα. Μωρέ και κολλήσει κάποια δαλώσα στη θυγατέρα μου. Θα τον αφαλοκόψω. Μάλιστα, κύριε, το πάρτι τελείωσε αμέσως. Δηλαδή, θα τελειώσει τώρα αμέσως. Σας δίνω την υπόσχεσή μου. Φάτε τι! Ακούσατε τι είπε ο Νεάντερταλ. Το πάρτι τελείωσε. Μπρος. Μαζευτείτε να φύγουμε. Ελάτε. Γάμο του και περνούσαμε τόσο καλά. Μας έπιασε πάνω στα πράσα, τον ήπιαμε. Άντε ρε, πάμε να σε πλύνουμε, τελείωνε. Stop! Ποιο είναι ρε το όνειρο κάθε γυναίκας από όταν είναι κοριτσάκι? Ωραία, φίλε, δεν είναι ώρα για φιλοσοφίες, δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα αυτή τη στιγμή. Να πω εγώ. Αλλά πού να ξέρω, εγώ δεν ήμουν ένα κοριτσάκι. Ούτε εγώ είμαι κοριτσάκι, αλλά νομίζω ότι ξέρω. Μια γυναίκα θέλει έναν άντρα έτσι ψηλό, δυνατό, όμορφο. Ναι. Και να τη θύνει φουλά. Και ποιο είναι ρε το όνειρο κάθε άντρα πριν παντρευτεί? Μη μας βασανίσεις, πες το, σου λέω, δεν μπορώ άλλο, αντέχω άλλο. Να κάνει το τέλειο bachelor party. Ένα πάρτι που θα του μείνει για πάντα χαραγμένο μέσα στο μυαλό του. Για να το παίζει και να το ξαναπέζει και να το ξαναπέζει στη μνήμη του όπως το βινίλιο.
Να το θυμάται όταν είναι κολλημένο στα φανάρια στον καύσωνα. Να το θυμάται όταν η γυναίκα του αλλάζει κανάλι ενώ βλέπει μπάλα για να δει εκπομπή μαγειρικής. Να το θυμάται όταν τρέχει για να πληρώσει το δάνειο για να σώσει τη γυναίκα του, το σπίτι του και το παιδί του. Το Bachelor είναι σημαντικό, ρε guys. Είναι η επιτομή. Είναι η τελετή του υπότη που παραδίδει το σπαθί του και χρήζεται υπηρέτης της βασίλισσας. Και εγώ αυτό το πάρτι θέλω να το ζήσω και δεν με σταματάει κανένας. Καταλάβατε! Μπράβο ρε φίλε, respect ρε φίλε, respect. Respect ρε φίλε, ειλικρινά δηλαδή. Respect ρε Κωνσταντίνε. Respect. Ακόμα και αν αύριο είσαι ευνοχισμένος. Respect. DJ βάλε μουσική να παίξει, να χορέψει. Δεν είμαι καλά, δεν νιώθω. Δεν νιώθω καλά. Όπα. Παιδιά, σβήνω. Το μόνο που θυμάμαι ήταν το bachelor party που σου κάναμε. Ψυχραιμία. Λογικά ο γάμος είναι σήμερα. Το μόνο που μου μένει είναι να γυρίσουμε πίσω. Τι πάθατε? Τι να πάθουμε, καπετάνιε. Ξοκύλαμε, για γάμο πηγαίναμε. Αλλά γάμος δεν βλέπω να γίνεται. Γιατί δεν θα γίνει? Γιατί ο γάμος γίνεται στα Σφακιά σε λίγες ώρες και εμείς είμαστε εδώ και δεν ξέρω και πού είμαστε. Στο Αιγαίο Πέλαγος. Πού? Πότε φύγαμε από το Κρητικό? Τι πια μέχρι το βράδυ, ρε παιδιά? Τι θέλετε να μου πείτε? Ότι πρέπει να γυρίσουμε πίσω, καπετάνιε μου. Αυτό δεν γίνεται, είναι δυνατόν. Αυτή είναι μια πανάκριβη κουρασιέρα. Μα γιατί, κύριε Καπετάνη, εδώ γλιτώσαμε από τους οπαδούς του ΠΑΟΚ, μας κυνηγούσαν, γλιτώσαμε από τη Μερόπη, από την Έρκα, γλιτώσαμε από τον Πεθερότη, θα γλιτώσαμε τώρα από το Αιγαίο. Πότε γίνανε όλα αυτά, ρε Τζίμι? Στο ένα δεν ήσουν. Ήταν ο Τότσικας. Α, δεν το είχα δει. Αποκλείεται να γίνει οτιδήποτε. Μα δεν έχουμε ούτε τηλέφωνα ούτε τίποτα. Θα σας δώσω εγώ τηλέφωνο να πάρετε. Αμάν. Ρε, δεν θυμάμαι ούτε το τηλέφωνο τους απ' έξω. Τι ήπιαμε χθες το βράδυ? Εγώ να πάρω και τη μαμά μου. Τι να μας κάνει από εκεί πέρα που είναι? Δεν πρόλαβα να ζητήσω και το τηλέφωνο του Μανολάκη. Κωστής δεν με πήρε από το πρωί.
Θα τον ετοιμάζουν και εκείνον οι φίλοι του. Ποιος ξέρει τι έθιμα έχουν. Ούτε μου είπε που θα κοιμηθεί το βράδυ. Δεν κοιμάται μαζί το ζευγάρι την παραμονή του γάμου. Καλά έκανε και κοιμήθηκε αλλού. Ναι, αλλά πού? Το έχει κλειστό. Ρε μαμά, λες να πάθανε τίποτα. Δεν παθαίνουν τίποτα οι άντρες. Και καλύτερα να ετοιμάσουμε τα πάντα χωρίς αυτούς. Ρε εσείς, να νοικιάσουμε ένα ελικόπτερο. Ναι, να μετρήσουμε πρώτα τα λεφτά μας, γιατί μπορεί να μην μας φτάσουν. Τι βλακές είναι αυτές. Αν φεύγει κανένα πλοίο για πίσω, μέχρι να φτάσουμε, θα έχει τελειώσει και ο γάμος και τα βαφτίσια. Αφού δεν είναι έγκυος η Αντζελίνα. Έλα, μωρέ, αφήστε τις βλακές να σκεφτούμε κάτι όλοι μαζί, κάτι θα βρούμε. Να τον αφήσουμε να περιμένει στα σκαλιά της εκκλησίας. Ένας άντρας δεν περιμένει ποτέ τη γυναίκα του, τέλος. Να πηγαίνουμε, να πηγαίνουμε. Να πηγαίνουμε. Πάμε. Με μαχαίρι, παιδιά, δεν γίνεται. Έχει ειδικό μηχανισμό. Ξέρω εγώ έναν τρόπο, παιδιά. Ακούστε. Θα βάλουμε μια μικρή φωτιά. Μικρή. Θα χτυπήσει ο συνεγερμός, θα σπείρουμε τον πανικό και θα τη ρίξει ο καπετάνιος. Και μετά κουπί. Όχι, ρε, μετά θα έρθει το λιμενικό και θα μας σώσει, ρε. Μπορεί να προλάβουμε έτσι. Καλά. Μάγκες, πρέπει να βρούμε μια ιδέα να βοηθήσουμε το φιλαράκι μας. Δεν γίνεται να τον αφήσουμε έτσι. Παιδιά, μήπως δεν ήταν γραφτό να παντρευτεί και όλα γίνονται για καλό. Αυτά να τα αφήσεις εσύ, εντάξει. Προσπαθώ να σκεφτώ κάτι, τι να κάνω κι εγώ. Αν του πεις αυτός ότι δεν είναι καλά, ότι πάθαινε έμφραγμα, κάτι έτσι καρδιακό, το έχεις στο αίμα του το θέατρο. Όπα, παιδιά. Τέτοια πράγματα προκαλούν τη μοίρα, εγώ δεν μπορώ να κάνω. Αν θέλετε αυτά, κάντε τα εσείς. Τι να κάνουμε άλλο, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο, ρε παιδιά τώρα. Για να πάρουμε ελικόπτερο θέλουμε 2.000. Τα έχουμε, δεν τα έχουμε. Μάγκες, έχω μια φοβερή ιδέα. Αλλά θέλω τη βοήθειά σας. Τι βοήθεια? Come please. Stop! Καλησπέρα σας. Ladies and gentlemen, a good evening. I apology to interrupt your romantic program, but I have a very good reason. Thank you very much. It's all about love. You have never heard something so romantic as the story I'm about to tell you. We are on board by a huge mistake. Huge. Thank you. We supposed, πες το και έτσι, to go island of Crete for the marriage of your best friend Konstantinos. This is Konstantinos. If you choose not to help us, my beloved friend will have to live the rest of his life regretting αυτό, the fact that he died. He's loving Brendan in the steps of the church alone, and he will die in sorrow. Πες, Κωνσταντίνε, passengers, do you want to marry the love of your life in 3 hours? Yes. Τι yes. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Έχει ραγίσει το σαγόν μου. Στο English πες στους passengers. Στο Yes, I want to marry the love of my life in 3 hours. Or... Thank you. Θα αυτοκτονήσεις πηδώντας στο Αιγαίο και θα σε φάνε τα sharks. Or I will jump and drown in the Aegean. So, if you still have some worth, πες το κι έτσι, in your heart, I beg you, please, give anything in have so we can rent a helicopter to come and take us away from here. The helicopter now. Understand me? Yeah? Thank you very much. Σε έφτιαξα εσένα. Δεν το βλέπω το γαμπρό. Θα
μιλάει με και λέγαν παρατήσω. Γυναίκα, δεν το βλέπω, σου λέω. Δεν απαντάει και στο κινητό του. Εδώ θα είναι, σας λέω. Jesus δηλαδή. Η ώρα καλή. Να ευχαριστούμε. Η ώρα καλή. Ευχαριστώ πολύ. Τα καταφέρατε ρε μπαγάσιδες. Κάνετε το πλοίο άνω κάτω, αλλά οι τουρίστες συγκινήθηκαν. Κάνουν έρανο για να βρουν τα λεφτά και να έρθει το ελικόπτερο. Μόνο που υπάρχει ένας όρος. Όχι. Κάτω κανένα ρε εσύ. Τίποτα ρε. Όχι, δεν μπορώ. Δεν ξέρω τι παντρεύεται, αλλά εγώ δεν φορά γίνεται αυτό το πράγμα. Για το Ρένο κάτω. Ούτε για σένα, ούτε για σένα ρε φίλε. Δεν γίνεται. Γιατί είσαι κακό παιδί τώρα. Να σου πω κάτι. Τέλος. Αυτό το πράγμα αποκλείεται. Αυτό πληρώνεται μόνο με αίμα. Αυτό είναι βεντέτα που θα την ξεπληρώσω εγώ με τη χέρα μου. Μια ξαδερφούλα έχω. Να μην βεβαιωθώ ότι ο μάγκας την αγαπάει πραγματικά. Συγγνώμη, έστησες όλες αυτές τις παγίδες για να δεις αν την αγαπάει πραγματικά. Όποιος αγαπάει πολεμάει. Και εσύ χάρηκες? Χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Σ' άφησα ένα μικρό τυφερό μπουμπούκι και έχεις γίνει ένα πανέμορφο τσικάκι. Τσικάκι. Μη λέμε αλάρμ. Σελός. Να, είναι και ο Γκαγκά εδώ. Τι έγινε ρε φιλαράκι, πώς πέρασες το λίπαμε? Πώς τώρα φαντομάδες. Ήμουν έτοιμος να την κάνω. Πού να στα λέμε τώρα, μεγάλη ιστορία. Δεν κάνουν έτσι τα φιλαράκια, να είμαστε εξηγημένοι. Εγώ την κάνω. Στο επόμενο Bachelor, άμα γίνει, περιμένω τηλέφωνο. Να περάσετε καλό κουράκι. Εντάξει. Ναι. Στο καλό. Και να πλένεσαι. Η Αντζελίνα. Ήρθε, πέταξε τον ηφικό και έφυγε. Κανονικά θα πρέπει να ρωτήσει που είναι ο πατέρας της. Για να μην περάσει από εκεί ούτε σαν σκιά. Έχει ώρα που έχει φύγει. Στο λιμάνι πήγε, εκεί θα τη βρεις. Να βρει πλοίο να φύγει, εξαιτία σου!
Παρακαλώ, μετακινήστε το όχημα. Εμποδίζει. Ναι, μάλιστα, συγγνώμη. Να ξέρεις ότι δεν έφταιγε αυτός. Ζωντανός ήτανε. Ζωντανός ήταν. Ωραία, μπορούσε να μάθει από κάπου την ώρα. Δεν μπορούσε, αλλά... Δεν υπάρχει αλλά. Πώς θα γυρίσω εγώ πάλι στα σφακιά. Ξέρεις πώς γελούσαν όλοι αυτοί μαζί μου σήμερα στην εκκλησία. Μεθύσαμε, ήπιαμε λίγο παραπάνω. Άστα αυτά. Αν το δεις μόνο, πες του να κρυφτεί. Γιατί τον ψάχνει ο πατέρας μου και δεν θα ησυχάσει άμα δεν τον βρει. Και θα τον θάψει. Δεν θα χρειαστεί να ψάξεις και πάρα πολύ. Πες του να εξαφανιστεί. Αντζελίνα μου, σε παρακαλώ, να σου πω. Άμα σου εξηγήσω τι έγινε, δεν θα το πιστέψεις. Πραγματικά δηλαδή ξυπνήσαμε σε ένα ξερονήσι με κάτι Κινέζους πάνω από το κεφάλι μας και ήρθε ένα κουρασγερόπλοιο και μας πήρε. Και μετά ήρθε Κυπρική Ψαλέ και σας πήρε και χαθήκατε στην Ανδρομέδα. Όχι, ρε μωρό μου, τι είναι αυτά που λες, να ρώτα και τον Αντώνη. Ρε Αντώνη! Άκουσέ με, σε παρακαλώ. Μια γιαγιά μάζεψε κάτι λεφτά και ήρθε ένα ελικόπτερο. Ρε Κωστή! Γιατί δεν μου το είπες ότι δεν ήθελες να παντρευτούμε. Όχι ρε αγάπη μου, δεν είναι αυτό. Εγώ εσένα θέλω, μόνο εσένα θέλω. Αλλά δεν άντεξα όλα αυτά τα πράγματα, τα πιώματα, οι βεντέτες. Ρε Ατζελίνα μου, μόνο εσένα θέλω, σε παρακαλώ, αλλά δεν είμαι έτοιμος για γάμο. Το μόνο που θέλω είναι να είμαι μαζί σου. Το πλοίο φεύγει για Πειραιά. Αν θέλεις κι εσύ. Τρέχουμε τώρα! Εντάξει αγάπη μου, το κατάλαβα. Τρέχουμε! Αμάν! Αμάν, Παναγιώ! Από ποιο λιμάνι θα φύγουμε, ρε? Ποιο είναι το πιο μακρινό της Κρήτης? Ναι, ρε, όπου φύγει. Δεν ρισκάρω να μας πετύχει κανένας Βασιλαντονάκης. Αμάν. Μόνο σου. Όλα καλά, κοπελιά. Το έχουμε ξαναδεί το έργακι, Έμεινε από βενζίνη, φαίνεται. Από βενζίνη, κανένα πρόβλημα να πεταχούμε εδώ πέρα να σπάρουμε ένα μπιτόνι βενζίνη και ερχόμαστε. Όχι ρε φίλε πάλι, όχι το μπιτόνι. Έλα ρε Αντώνη, προχώρα, μη σταματάς, προχώρα, φύγε. Σοκολάτε ρε. Ρε Αντώνη, πού πας πάλι ρε? Σταμάτα ρε, πεταχτείτε εδώ πέρα πιο κάτω 5-10-15 χιλιόμετρα, αλλάξτε κίνηση, δεν με νοιάζει. Βρείτε βενζίνη, έφυγα. Αντών! Ρε λαμόγιο! Έλα πίσω ρε! Όλα υπό έλεγχο. Έχω στείλει τα πιτσιρίκια εκεί πέρα να φέρουν άπη τον Άκη και όλα κομπλέ. Κρυβιά. Όχι ακριβώς. Α, δεν πιστεύω να έχεις έρθει εδώ πέρα για κανένα γάμο, τίποτα παντρεύεσαι? Όχι, για κάτι άλλο. Άλλο. Γιάννακο, δεν σωζόμαστε με τίποτα. Είναι η μοίρα μας, Είμαστε ωραίοι, μπορούμε να το κάνουμε. Όχι μόνο ωραίοι, κουκλάκια ζωγραφιστά.